Είναι πολύ αγαπημένο φίλο. Τι έπατε, δε. Έχω ένα σπίτι. Ναι. Και δεν ξέρω τι να το κάνω. Να το νοικιάσω, να το πουλήσω. Πούλα το. Δεν επιστρέφω με κανέναν. Δεν ξέρω κάποιον. Σου έχω τη λύση εγώ. Ορίστε. Home Target. Home Target. Είναι κάτι φίλο μου. Εξαιρετικά παιδιά. Πήγα κάτι δικού μου τι προάλλε. Πουλήσαν ένα σπίτι. Κάποιοι άλλοι τι προάλλε νοικιάσαν ένα άλλο σπίτι. Είναι εκπληκτική. Και τίμη. Και πού είναι αυτό το Home Target? Εδώ πιο κάτω, Παπάθη 96. Το μεσητικό γραφείο Home Target σας προσφέρει ολοκληρωμένες μεσητικές υπηρεσίες γρήγορα, αξιόπιστα, εύκολα και υπεύθυνα. Το γραφείο μας αναλαμβάνει υπεύθυνα την ενοικίαση, την πώληση, τη διακόσμηση ή ακόμα και την ανακαίνιση της οικίας σας. Μπορούμε να καλύψουμε γρήγορα κάθε οικιστική ή επενδυτική ανάγκη σας. Πρωτοπόροι στο χώρο μας και κατάλληλα οργανωμένοι, αναλαμβάνουμε με πλήρη διαχείριση το ακίνητό σας έτσι ώστε να μην σας απασχολεί η ίσπραξη του ενοικίου. Θα μας βρείτε στην οδό Παπάθη 96, στην Κάτω Τούμπα ή στο τηλέφωνο 2310-937-935 και 690-93-66-002 ή και στη σελίδα μας στο ίντερνετ www.hometarget.gr. Μεσητικό γραφείο Home Target. Στόχος μας, το σπίτι σας. Το φαΐ είναι μια από τις τελευταίες απολαύσεις του νεοέλληνα. Το καλό φαΐ είναι προνόμιο των λίγων αλλά και των ψαγμένων. Όταν συνοδεύεται και με ποτό από θεσσαλικά μπέλια, τότε η απόλαυση γίνεται πολυτέλεια. Και όταν η πολυτέλεια συναντά την ποσότητα στις μερίδες και τις τιμές κατανόηση, τότε μιλάμε για το γευστικό στέκι που ψάχναμε καιρό. Φαρσαλιλός το Τριάδι, για μερακλίδες. Κάθε μέρα και διαφορετικοί μεζέδες, με ό,τι κρεατικό μπορείς να φανταστείς, με ντόπια κρέατα από τη Θεσσαλία. Με πρόβιο θεσσαλικό σουβλάκι και παϊδάκι. Όσο για τον τσίπουρο μεζέ, σερβίρεται με τον παραδοσιακό θεσσαλικό. Πέρα και καλή εβδομάδα. Μετρόπολης 95,5 των FM, παρέα θα είμαστε εδώ σε 95,5 από τώρα μέχρι και τις 4, Κακομήρας, με τον Κωνσταντίνο Χατζηγεωργίου στη ρύθμιση των ήχων, τον Θανάση Καραμπάκα Production, την Ελένη Παπά στη γραμματιακή υποστήριξη και τον Γρηγόρη Κόκκινο με τον Χρήστο Χρυστοδούλου στα μικρόφωνα του Μετρόπολης 95,5 των FM. Τι γελάς ρε, τι θα βάλω ένα σαξοφωνίστα σήμερα στην εκπομπή, ο άλλος δεν μπορεί, πίνει σουρωτές και δεν μπορεί να το χωνέψει. Εντάξει, πίνει, φέρε κι άλλη σουρωτή κλαδά, Σουρωτές πίνει, τι να κάνει, είπαμε. Φέτος ο Πάοκ παίρνει το πρωτάθλημα και εμείς οι υπόλοιποι παίρνουμε από μία σουρωτή να την πιούμε για να το χωνέψουμε. Είμαστε παρέα με τους αδερφούς Κωνσταντινίδη. Οι αδερφοί Κωνσταντινίδη, οι οποίοι φροντίζουν για να διαγράψετε οριστικά το αυτοκίνητό σας, με ένα τηλεφώνημα στο 18133 και αφού κρατάτε μόνο την άδεια στο χέρι, τηλεφωνείτε. Και όλα τα άλλα τα κάνουν οι αδερφοί Κωνσταντινίδη. Οπότε για οριστική διαγραφή του οχήματός σου γρήγορα, αξιόπιστα και στην καλύτερη τιμή της αγοράς, όλα γίνονται με ένα τηλεφώνημα στο 18133. 9.55 και ενώ το μήνυμα στο 54340, Μετρόπολη 95,5. Στέλνετε ό,τι μήνυμα θέλετε. Ειδικότερα οι φίλοι οι οποίοι μας ακούτε από το εξωτερικό. Μην ξεχνάτε ότι μαζί μας είναι η Εσκιά της Βαλοδήμος στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκη και Αθηνών, όπου ο ΠΑΟΚ με τα τρία μπαλάκια που έριξε στον Ολυμπιακό σας εξασφάλισε 1500 ευρώ έκπτωση σε όποιο μοντέλο και αν πάρετε από την αρχική τιμή. Περισσότερα στο 2310-596-596 ή πηγαίνετε τώρα στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκη και Αθηνών, λίγο μετά το Αλφακτέο. Από το κέντρο της πόλης τώρα που έχει ανοίξει και ο κόμβος είναι 5 λεπτά δρόμο. Λοιπόν. Ναι. Που έβγαινε ο Πάοκ σε αντιεπιθέσεις. Ναι. Φαντάζομαι τον Παλαδήμο. Τι φάσει με κλειστά μάτια να τσέβεται. Πάρα πολύ χαρούμενο. Δεν ξέρω τι χαρούμενο ήταν σε κάθε αντιπίθεση του Πάοκ. Ευτυχώς είναι ανεκπαίδευτος ο Πάοκ στο μεγάλο χώρο. Άμα το φτιάξει και αυτό θα γίνει πολυβόλο. Πω. Λέγε. Λοιπόν. Λέγε. Να πω ότι ο Τόλος Βοσκόπουλος έρχεται. Ο Τόλος Βοσκόπουλος. Τόλης. Δεν υπάρχει τόλος. Ναι. Υπάρχει θόλος. Πότε έρχεται όμως, το μάθαμε. Μάθε εσύ που είσαι ειδικό. Θα ζήμεσαι τότε το Βοσκόπουλο. Γιατί... Λοιπόν. Ναι. Πού θα βρείτε εστίριο με 14 ευρώ και όχι 18, φυσικά στο goldmall.gr. Αφού τόσο κοστίζει. Εκεί όπου οι περισσότερε συναυλίε υπάρχουν στι καλύτερε μέσα τη αγορά. Πρόλαβε για την ιστορική συναυλία του Τόλη Βοσκόπουλου στο Palais des Sports πριν εξαλειφθεί. Μόνο στο goldmall.gr. Δεν μου λες, άμα πεθάνει θα μας γυρίσει τα λεφτά πίσω. Γιατί αυτός έχει αναισθηθεί πιο πολλές φορές και από το Λάζαρο. Κατάλαβες τι γίνεται. Είναι βιονικός ο Βοσκόπουλος. Πήγε 79 χρονών, ζωή να έχει. Δηλαδή, εγώ αν αυτά που έχει φάει και η πιο Βοσκόπουλος τα είχα πει εγώ και τα φάει, θα με είχαν ξεχάσει οι συγγενείς μου και οι φίλοι.
Θα είχα λιώσει. Στο εστιοφυλάκιο θα ήμουν. Λέγε Γρηγόρη, λέγε ρε, γιατί τα μούτρα σου έτσι ρε, επειδή πήρε πάνω το πρωτάθλημα. Φτιάξε λίγο την πάπα σου ρε. Κοίτα μούτρα, κοίτα. Κοίτα τον κακό τον Χριστιανό, κοίτα. Γιατί κακό σου χαίρομαι. Ο παπάς σου ΠΑΟΚ δεν είναι ρε. Φυσικά. Εμένα η κόρη μου δεν είναι ΠΑΟΚ. Ναι. Χθες έβλεπα το μάτς. Και ο μεγάλος μου αδερφός ΠΑΟΚ είναι. Μαζί το βλέπω με το μάτς. Όλοι οι υπόλοιποι είμαστε στην Αγγλία. Χθες το βλέπα το μάτς με το μεγάλο του τον αδερφό. Τον παίρνει τηλέφωνο μου, είχαν στο κόκκινο, έλα. Τι κρύο είσαι ρε, στην παρέα, ρε. Τι κρύο άντρα είσαι. Σε έστειλε μήνυμα και λέει δε με. Καταρχήν ψεύδεσαι. Τι ψεύδεσαι. Τι ψεύδεσαι. Κρύε. Εκρύε. Δεν είχα τέτοιο θέμα. Άντε κρύε. Να έρθω ή να έρθω ή να έρθω. Άντε βρε κρύε. Δηλαδή τι, να μην έρθω με σένα και τον Κώστα και τον. Να δει τον αδερφό σου και. Αλλά πού να δει πώ ξέρει. Έχουμε δει. Να πανηγυρίζουν του ουρακοτάγκου, ε. Καλά, έχουμε χαλάει. Εγώ έβλεπα το μάτι με ένα παιδικό μου φίλο, συμπαθητή μου, τον Νικολάκη. Λοιπόν. Που ήταν και αδερφό μου, λοιπόν. Ναι, ο Νικολάκη λοιπόν, άρχισε και χειροδύναμο γορίλα να πούμε. Άρχισε να μαγκαλιάζει, να με φυλάει. Τι έγινε, ρε, του λέω, α, με ταρακουνούσε να πούμε. 50 χρονών γαϊδούρι να πούμε. Όπω έκανε εσύ το γαϊδάρι, θυμάσαι, λέει, θυμάσαι, ρε, μου λέει που σε είχα πάρει στη θύρα 7 τότε στο 1-1 με τον Παναθηναϊκό με την παρέα των συμπαθητών και σε κουνούσαμε πάλι, λέει έτσι. Τώρα σε ξέρω. Ναι, τώρα λέω, με κουνά, λέω γέρο σημαίνω. Με κουνά, λέω τώρα. Χαρά! Καλά, εσύ λες ότι είσαι γέρο, τώρα έγινε γέρο. Εντάξει, το ίδιο είσαι 17 χρονών, το ίδιο 51-50 χρονών. Το ίδιο είσαι. Κρύβε χρόνια εδώ, όλοι κάνουν απάτε. Εσύ τώρα σε αυτό. Τι να κάνω. Πε και εσύ, είπε 50 πλάς. Τι να κάνω. Λέγε 50. Σαν τον Πετρουλάκη που ήταν διευθυντή εδώ και ήταν 45 χρόνια και έβαζε μια φωτογραφία, ήταν 22. Εντάξει. Ο Μπούζα είχε βάλει μια φωτογραφία που ήταν συνάδελφο με τον πατέρα μου στην τράπεζα. Κατάλαβε. Στην εποχή τη δεκαετία του 80. Ρε, ο άλλος, ο Γρηγοριάδης, το ίδιο. Πες μου έναν στην εφημερίδα που έβαλε. Ρε, είναι δυνατόν ότι βουγιουκλάκι είστε να πούμε. Βάζετε φωτογραφίες 20 χρόνια νεότεροι. Εγώ δεν κρύβομαι. Εντάξει. Τι να κρυφτείς εσύ, βόδι, ήσου να βόδι είσαι. Είχε, τι να κρύψεις. Τι να κρύψεις. Όχι, είμαι τόσο λέω. Τι να κάνει. Παραπάνω σου πω, παρακάτω όχι. Άτι. Τις φωτογραφίες όμως στο Facebook τις βάζεις που είναι 30 κιλά πιο αδύνατος. Ήμουν 30 κιλά. 30 κιλά πιο αδύνατος με εκεί το άσπρο το κουστούμι. Θα ρίσκε ίσω να στα παγωτά της έβγα πολιτής να πούμε. Εγώ έχω βάλει και πρόσφατα. Βρε τι βράζει ρε το πρόσφατα. Έχεις βάλει μια φωτογραφία εκεί πριν 30 χρόνια και υπογράφησε μια εκκλησία την καταδίκη σου. Τι στο διάλογο υπογράφησε. Την καταδίκη, πού το κατάλαβες. Έχεις, δεν ξέρω. Κατάλαβες ο κόκκινος. Έβαλε μια. Ήταν 25 χρονών στον Πελελή, ήταν εκεί πέρα. Μπάρμαν, τι στο καλό ήταν. Μπάρμαν, μπάρμαν, τι ήσουν. Έγινα μπάρμαν εγώ. Τι κάτι που έκανε. Μουσική έβαζε. Θα ακούσει κανένα μπαρτέντε τώρα, θα σου έβαζε μουσική. Εμένα με έκανε μπάρμαν. 30, χρόνια, 30 κιλά πιο αδύνατο, 30 χρόνια πιο νέο, του άλλου κατηγορεί που βάλουν τη φωτογραφία. Έλα ρε, εγώ κατηγόρησα. Σαχλαμάρα. Αυτά εσύ τα κάνει. Πάνε παρακάτω. Παλιό κουμούνα γη. Μόλι έβαλε τον κόλο Βιερίνια, άρεσε να βρει. Κουμούνα, εμένα είπε κουμούνα. Ναι, μωρή κουμούνα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Και ο Θεό που πιστεύει κομμουνιστή ήταν. Άλλο Θεό. Ο Θεό είναι Θεό, ή τι είσαι. Άμα ήταν ο Θεό κομμουνιστή, γιατί να μην είμαι κι εγώ. Ούτε φοράει. Βάτραχοπέδιλα μεγαλώσει. Ο Ισού Χριστό μα. Ο Ισού Χριστό μα ή το αριστερό. Τι να κάνουμε τώρα δηλαδή. Πάμε κόντρα τον πάμε. Εντάξει. Αν του κάνανε η δεξί Θεό. Και δεν το πιστεύουν οι κουμούνες. Αυτό είναι η ανομαλία της φύσης. Αυτό πρέπει να το πιάσουμε μια μέρα σαν εκπομπή, να το αναλύσουμε. Αλλά να είναι σοβαρή εκπομπή. Ακούνε τώρα όλοι, ακούνε τώρα. Κοίταξε τώρα τη Σατανόγρια και τον άλλο. Ναι, πάω πήρε το πρωτάθλημα και αυτή λέει. Πάω πήρε το πρωτάθλημα και αυτή περί ανέμων την βάζει. Τα ίδια και τα ίδια από το πρωί αρχίζουν. Καλά, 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 η γαλοπούλα. Όχι, κάνει η γαλοπούλα. Κράζει τον ίδιο τον κουμπάρο του, δεν υπάρχει αυτό πράγμα. Ο άλλο ο Ζαήρη θα ρίσκε βγει από το σπήλαιο των πετραλώνων να πούμε με το ρόπαλο. Κυνηγάει, ξέρω εγώ, του χωρικού εκεί πέρα. Φλιν, πώς τους λένε, η οικογένεια Flintstones. Τι Flintstones, α Flintstones. Τι Flintstones. Ναι, χαρούμενο το, γιατί να μην είναι. Ρε φίλε, δεν μου λες τι έγινε ο Χαμηλοκόλλης, έβαλε γκολ. Περίμενε. Γκολάρα. Περίμενε, άσε τι. Κάτσε σε κολλήσω τώρα. Άσε πλάκι τώρα. Τι έγινε ο Χαμηλοκόλλης, ρε. Ο Παοξής ξέρει γιατί χαίρεται ακόμα. Τι βλέπει και μπάλα, ρε. Τι είναι αυτό το πράγμα. Μπάλα έβλεπε το πρώτο γύρο Παοξής, θα πούμε, να χαρεί. Τώρα βλέπει και μπάλα. Βλέπει και τους άλλους να τους κάνουν οι fair play. Βλέπει και μια τετράδα φωτοβολίδα απάνω. Ο Χαμηλοκόλλης ανεβαίνει απάνω, κατεβαίνει κάτω στα 70 μέτρα, στα 33 του. Αμέ! Αμέ! Τι να δει, βλέπει τα χαφ, βλέπει τα χαφ του ΠΑΟΚ, τα οποία ήταν το πρόβλημα. Μόνο η Σατανόγρια έδωσε ΠΑΟΚ άσο. Τι? Μόνο η Σατανόγρια. Όλη η Ελλάδα έδινε άσο τον ΠΑΟΚ, τη Σατανόγρια έδωσε. Βρες μου ένα, ναι. Το σημείο του να είναι ο ΠΑΟΚ. Ορίστε. 3-1 σκόρ έδωσε ο Κουλιανός. Βάλει την Παρασκευή. 2-0 ή 3-1 λέω. Άσε ρε, βάλει την Παρασκευή. Α, βάλει και εμένα τη λέω. Αυτό θα κάνουν οι χολύπτες. Τι είναι. Δούλοι των αυτών είναι οι χολύπτες. Τι είναι. Ήγλωτες είναι. Και εγώ σε είπα, μηδέν σε ένα κόλλα τρόμιζε με την άκρη. Το λέει αυτά ψάχνουμε να βρούμε τώρα. Έλα, πάνε στα θέματα. Τότε. Όταν βρίσκεις κάτι, είπα εγώ ποτέ για σένα ότι. Ναι, να βρω κάτι, βάλτο να το. Και άμα βάλουν αυτά που. Άσο πάω. Τι.
Άσο Πάουκ, δεν κατάλαβα. Άσο Πάουκ, ναι. Μεγάλη πρόβλεψη έδωσε. Ακόπη σεντερφόρ. Άκου να σου πω. Πίσες βαρδεκάρι. Άκου να σου πω. Ζάμπα, γιατί κάνει τον έξυπνο. Ναι, έδωσε άσο τον Πάουκ. Τον έξυπνο θα σου πω. Ναι, έδωσε άσο τον Πάουκ. Εσύ μπράβο. Τον έδωσε χ. Χ τον έδωσε. Ναι, μπράβο. Και έγινε ρόμπα. Γιατί έγινε ρόμπα. Όπω είσαι ρόμπα. Γιατί έγινε ρόμπα. Και δεν έχει τα άντερα να πει. Τι άντερα δεν έχει. Ναι, εκτέθηκα γιατί αλλιώ τα υπολόγιζα τα πράγματα. Χθε εκτέθηκα σε όλα τα μάτσρε. Χθε ήταν μια κακή μέρα για μένα. Μόνο στον Πάουκ εκτέθηκα. Χ έπαιζα την Ατλέτικο με την. Με τη Ρεάλ. Διπλό την έπαιζα εγώ. Τι την έπαιζες? Διπλό. Πού το. Να το. Αφού θες να δεις. Για να δω. Μισό λεπτό. Oxford Chamberlain διπλό. Τι ήρθε αυτό? Στο 91-1 από διπλό. Freiburg Wolfsburg διπλό. Τι ήρθε αυτό? 3-3. Everton Watford διπλό. Τι ήρθε? Watford Everton άσο. Και ήρθε άσος. Λάθος γραμμένο εδώ. Giga Blil τι ήρθε? Διπλό. Ωραία. Ξάδι Λαμία. 0-1 γκολ. Γιάννα Παναθηναϊκός γκολ γκολ. Τρίγες. Το χάνω. Τρίπολε. Brighton Burnley διπλωτή. 1-3. 1-3. Και το άλλο. 4 φράγκα το διπλό. Μπάγκερ Σάλκε. 3-1 χάσει η Σάλκε. Καμιά τύφτη δεν έβγεσαι. Τι λες τώρα. Έδωσε 5-3. Πιάνω 3 φράγκα. Πιάνω 3 φράγκα. Πιάνω 3 φράγκα. Πιάνω 3 φράγκα. Δεν κατάλαβε. Βρε μια τριάδα έπιασε. Το έχω πει χιλιάδες φορές. Η χημεία είναι δική σας. Βρε ποια χημεία και γεωγραφία. Αυτά είναι τα δελτία. Κοσμολογία και κοινωνιολογία. Τριάδα έπιασε εκεί. Κάτσε λίγο να σου πω τώρα κάτι για να μαθαίνεις. Για να μαθαίνεις. Α, σαχλαμάρε. Θα το βάθω. Λένε το βάρ τώρα είναι η λύση. Ναι. Και ναι. Πρώτον, βλέπεις τι γίνεται στο πέναλτι τριάλ. Είναι έξω από την περιοχή και το δίνουν μέσα. Ναι, φυσικά. Πρώτον. Ο Βινίσιος. Μισόλεπτο. Α, και κάτι άλλο. Ένα-ένα ρε. Υπάρχει ένα σκάνδαλο το οποίο δεν έχει. Σκάνδαλο. Σκάνδαλο το οποίο δεν βγήκε προς τα έξω. Ποιο? Γιατί έτυχε να παρακολουθώ το παιχνίδι. Και εγώ έτυχε να το παρακολουθώ γιατί παίζει, κάνω αναμετάδοση. Παίζει η Φράιμπουργκ με τη Βόλσμπουργκ. Πώς την είπες? Φράιμπουργκ. Φράιμπουργκ. Ναι. Με τη Βόλσμπουργκ. Ναι. Την πρώην ομάδα του Βιερίνια. Ωραία. Προηγείται 0-1 η Βόλσμπουργκ. Ωραία. Το κάνει 1-1 η Φράιμπουργκ. Ωραία. Στο 45 και 30 δευτερόλεπτο. Μάλιστα. Γίνεται σέντρα, περνάει από τον τερματοφύλακα. Ναι. Ο άλλος φάτσα κάρτα με την εστία του σμπρώχνει, ο οποίος είναι πέναλτι και αποβολή. Ναι. Ούτε πάει στο βάρο διαιτητής. Ναι. Τίποτα, κουβέντα. Ρε την τρέλα μου μέσα, λέω τώρα αποβολή και τελείωνε το διπλό, το κλειδώναμε. Δεν πειράζει. Παρακάτω. 1-2 στο δεύτερο ημίχρονο. 2-2-2, 3-3-3. Στο 92 και 30 έχει δείξει 4 καθυστερήσεις. Κόρνερ για τη Φράιμπουργκ. Σηκώνεται ένα παλίκαρο, ένα γλεβέτη στο Θεό, καρφώνει την μπάλα στα δίκτυα. Ο παλίκαρο. Ναι, ναι. Τη Βόλφουρκ, κάνει ναι. Το 4-3. Ναι. Πάμε λέει στο βάρο διαιτητή. Τον φωνάζουν από το βάρο. Ψάχνουν να δω τη φάση, τι έγινε. Είδα μια μύγα που περνούσε μπροστά από την κάμερα. Το μόνο πράγμα που είχε η μόνη. Πού θε να καταλήξει, το ακυρώνει τον κόλπο. Πού θε να καταλήξει. Ότι και με το βάρ ναι. Θα έχουμε όργια. Τέλεια. Αυτό θέλουμε κι εμεί. Και με όργια. Το. Και μιλάμε τώρα ο διαιτητής ο συγκεκριμένος μου διαφεύγει το όνομά του. Ναι. Είναι από τους κορυφαίους Γερμανούς. Ναι. Και ακυρώνει πεντακάθαρο γκολ. Και το γκολ της Ατλέτικο είναι παράνομο. Ξεκινάει από φάουλ. Που ψάχνει να βρουν το. Άλλο το φάβησο. Το βάρ εξετάζει. Αν είναι offside, αν είναι απέναντι. Τι λες. Λάθος κάνει. Το φάουλ δεν το εξετάζει. Όχι. Τι λες. Όχι. Γιατί. Μόνο όχι κίτρινη κάρτα. Μόνο κόκκινη. Μόνο κόκκινη. Στο Θεό που πιστεύεις. Σου λέω ότι. Μισό λεπτό ρε. Δηλαδή με συγχωρείς. Πάω εγώ τώρα στον γκολ της Ατλέτικο, το οποίο δεν είναι offside, αλλά είναι επιθετικό φάουλ. Ναι. Και πηγαίνω εγώ για να δω για το offside άμα είναι, αλλά βλέπω ότι πιο μπροστά. Δεν μπορεί να το κάνει. Τι δεν μπορεί να το κάνει. Δεν δικαιούται. Τι λες μου. Βάζει κανονισμού. Ράσε με τα κανονισμοί να πει. Λέω, τι λέω, σου λέω, σου λέω τώρα, σου λέω. Φλακίες, σου λέω, σου λέω. Πάω να το δω εγώ. Μα πού είσαι στο στόμα και έτσι μιλάς τώρα. Σου λέω και σου λέω, σου λέω. Τι είναι. Αθλητικά είναι. Κάτσε να δω. Σου λέω και σου λέω και σου λέω και σου λέω. Πώς παίρνει τηλέφωνο. Σου λέω και σου λέω. Τι σου λέω και σου λέω. Το παπούτσι σου. Βρε χες το παπούτσι, μα το παπούτσι μου. Τι είναι ποδήλατο. Του Βινίσιου στον πέναλτι είναι έξω από την περιοχή. Ωραία. Αυτό δεν λέμε. Δύσκολες φάσεις είναι αυτές. Ρε μπορεί οποιοδήποτε. Ο Σιδηρόπουλος θεωρεί το καλύτερο Έλληνα διαιτητή. Είδες πως εκτέθηκε με την άλλη. Τι θα κάνουμε δηλαδή άνθρωπος, θα κάνει λάθος. Εσύ ξεκινάς την εκπομπή και κάνεις λάθος στον πίσω ηχολήπτη. Ο άλλος θα κάνει λάθος στον πέναλτι για μας τρελάνεις. Την ίδια αξία έχει. Την ίδια αξία έχει, γιατί έχει τι. Κάθε δουλειά έχει την αξία. Το να πει δηλαδή τι ότι δόλοι. Λέγεται Κώστας Χατζηγεωργίου και ναι. Δεν το λένε Κώστας. Είναι Χρήστος Χατζηγεωργίου. Περίμενε. Τι θα, ναι. Δηλαδή, τι θα πάθει κάποιος. Ενώ στον αγώνα ποδοσφαίρου κάποιος κάνει το δελτίο του. Ναι, κάποια οικογένεια μπορεί να πεινάσει. Κάποιος μπορεί να χαλάσει καριέρα του. Την ίδια βαρύτητα. Καλά που δεν παίζει διαιτητή, δεν είσαι πιλότος. Δεν είσαι μάγειρας. Δεν θέλω. Πιλότος είμαι εδώ. Καλύτερα, καλύτερα. Πιλότος είμαι εδώ και χωραζόν δίπλα μου. Είσαι πιλότος. Πρέπει να το κουμαντάρω κάθε μέρα. Είσαι πιλότος. Βεβαίως. Εσύ κουβαλάς αποσκευές. Εσύ κουβαλάς αποσκευές. Ζώων. Και κάνεις και τη σκομπάλα. Κατάλαβες.
Κουβαλάς τις αποσκευές, Γρηγοράκη. Άλλα λέω για να αγαπιόμαι, Γρηγοράκη, άντε, και να Ολυμπιακός και τι ομάδα, είδες πως παρασύρεται. Κάνει με τον Κυρνίκο παρέα. Ποιος παρασύρεται. Του λέει ο Κυρνίκος, έλα βρε τώρα να, έλα βρε τώρα θα πάει μέσα, δεν τον είδες σε τι φόρμα είναι ο Ολυμπιακός. Τον έλεγα ο Κώστα. Με λιμά παίζει ο Ολυμπιακός. Μας είπε ο κόκκινος για μπάλα τώρα. Εννοείται. Μας μίλησε για μπάλα. Με λιμά παίζει ο Ολυμπιακός. Ναι, ναι, μας μίλησε για μπάλα. Με αυτούς που παίζει δεν είναι δείγμα γραφής για να πεις ότι είναι. Ναι. Είναι άλλο το τεστ με τον ΠΑΟ και άλλο με αυτούς που έπαιζε. Ναι. Δεν μετράει. Η άμυνα του χάλια. Τον είδες το Σισε πάλι. Τι έγκλημα κάνει στη φάση με τον. Που είναι και μαγιά βέβαια. Του ΑΚΠΟΜ. Τεράστια μαγιά. Τι έγκλημα κάνει. Δεν υπάρχει ρε φίλε. Εκείνη την ώρα πα το πόδι και το βάζει για να βάλει πλάγιο. Δεν μπορεί να το παραβάσει. Για ποιο γκολ μιλάς. Το τρίτο. Το τρίτο γκολ τελειωμένη ιστορία ήταν. Για αυτό είναι τελειωμένη ρε, του πέμπτη. Τα δυο γκολ ήταν ό,τι ήταν ρε. Τα γκολ ήταν κολάρες. Τι κολάρες. Ο Σισεύ παρακολουθεί το, με το φλέκα μαζί με το σο. Το Μπίσεσβαρ να περνάει και να πλασάρει από δίπλα. Είναι δυνατόν τώρα. Τι Μπίσεσβαρ να πλασάρει. Ρε. Καταρχήν αυτοί δεν είχαν χάφρε. Αυτή η δύναμή του που ήταν τα καφ, του διέλυσε ο Πάοκ στα καφ. Ο Πάοκ κατέβηκε χωρίς εξάρι και κέρδισε το, κατάλαβες. Γιατί, ξέρεις. Χωρίς εξάρι. Γιατί, κατέβηκε χωρίς εξάρι. Τι τον έκανε, πήρε χαμπάρι. Πήρε χαμπάρι, τι τον έκανε. Όχι, δεν εγώ άλλο παιχνίδι. Τι τον έκανε. Άλλο στα καφ, τι τον έκανε. Ρε. Εσύ δεν μου λύκο τι έπρεπε να μαρκάρει το παιχνίδι. Πρέπει να σε φάει ο λύκο. Τι τον έκανε στα καφ, ρε Χαϊβάνη. Ξέρεις τι τον έκανε στα καφ. Τι, πώς το δει, με ποιον τρόπο. Δεν ξέρει. Με Μαουρίσιο και σαν τον πέταξε τέταρτο χάφ τον, πώς το λένε, τον Ελκαντουρί και τον έκανε 4-1-2-3 αναλογία. Τύπης τον έβαλε εξ αριστερά και τον πέταξε να πούμε στο Λάκκο των Λεόντων σαν τέταρτο χάφ. Του πήρε τα χάφ με ένα παίκτη παραπάνω. Και για να γίνει αυτό έπρεπε ο Βιερίν να είναι σε βιονική κατάσταση. Και το λάθος του Ολυμπιακού ήταν ότι είχε τον Ποντέσι πάνω στο Βιερίν και του ήταν το μοναδικό πρόβλημα μαζί με τον Φορτούνη και πήγε τον άλλαξε θέση. Τον πήγε από αριστερά. Άρα βλέπετε μπάλα εσείς στα καφενεία, πείτε τις ρετσίνες, αλλά από μπάλα δεν χαπάζετε να πείτε τη λεπτομέρεια. Πού να τη δεις τη λεπτομέρεια εσύ. Α, πού το κέντρο. Τι έκανε και πήρε το κέντρο. Κάνεις κριτική στον προπονητή. Λες είναι καλός, είναι κακός. Ο άλλος τι λάθος έκανε. Δεν έβαλε τον Καμαρά, έβαλε τον Άτχο. Αυτό ήταν το μεγάλο του το λάθος. Μετά ήταν το Ρωσίδη δεξιμπακ. Το Ρωσίδη δεξιμπακ. Τι λάθος, δεν έχει άλλο. Ολόκληρος Ολυμπιακός παίζει με 40 χρονών δεξιμπακ που έχει μια φαλάκρα πιο μεγάλη από τη δικιά μου. Και στη σέντρα που γίνεται στο δεύτερο δοκάρι, αντί να έρθει στα στόπερο το Ρωσίδης που είναι 1,86, καθόντας στη γραμμή. Ποιος το Ρωσίδης. Ούτε στην Ξάνθη να μην τον πάρουν. Ο το Ρωσίδης. Τον άλλο τον Κούτρα τον πουλήσουμε 20 εκατομμύρια, 30 εκατομμύρια. Το λέω τον άλλο με τον Κούτρι, έχουμε ένα Κροατή. Τι έχεις να πεις για τον Κούτρι. Και έτσι είναι αυτό που λέει για τον Κούτρι. Να ο Κούτρι πουλάω τον Κούτρι. Ναι, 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 και εσύ. Από δίπλα, ναι, φίλε, ναι, φίλε. Πάρ τον Κούτρι με τον Ζαμπά στο ένα μέναν. Τι. Κάνεις εκεί. Λοιπόν, δες το και κελάει δε όσο θέλεις. Και το λέω, αυτά θα παίξεις. Αυτά θα παίξεις. Ναι. Αυτά θα παίξεις. Ναι. Τι είπες. Και λέω παίξε σήμερα. Για μπάλα μιλάμε τώρα, για κουμπάρι θα μιλάμε. Και σήμερα αυτά θα παίξεις. Σήμερα παίξε. Αυτά θα παίξεις. Χι στο Αγρίνιο. Χι στο Αγρίνιο και. Χι στο Αγρίνιο. Και. Γκολ γκολ ή χι τον Άρη, διαλέξτε ένα από τα δύο. Μάλιστα. Και. Εντάξει. Άλλο. Και άσο την Ανκαρακουτσού. Ανκαρακουτσού τι είναι Ανκαρακουτσού. Στην Τουρκία. Τι είναι Ανκαρακουτσού και Ανκαρτού, τι κάνει και Ανατιφλού, τι είναι αυτά τα μάση μας δίνεις, ρε. Πού την ξέρεις την Ανκαρακουτσού, ρε. Κάτι ξέρω εγώ. Στην Τουρκία. Κάτι ξέρω. Εσύ δεν ξέρεις την 11 του Ηρακλή, την Ανκαρακουτσού θα μας πεις. Τι έπαιξε χθες ο Ηρακλής, τι σύστημα. Όχι. Το Γιούργιας ο Ταβλάμα τα κουλούρια. Τζάμπα γκολ έφερε. Τζάμπα γκολ πάλι. Πα στον Ηρόδοτο και δεν κερδίζει και με παίρνει το Ερπετό και πανηγυρίζει. Σωθήκατε! Σωθήκατε με το κεί στον Ηρόδοτο. Αυτό είναι. Καταλάβατε ποιος είναι. Αυτός είναι ο αλήτης. Αντί να μου πει κρίμα, το λέω άκτο ατσκόρνες λέω το βράδυ θα αρχίσουν να κορνάρουνε και πίνε σουρωτές να το χωνέψεις. Διάλεστε και μαζί μας ο Κλειδαράς. Δεν μπορεί να χωνέψεις τις σουρωτές σου άλλο. Γκλουγου, γκλουγου, γκλουγου. Δεν γίνονται αυτά. Ρε Κωστή αμάν, τίποτα. Αυτός έχει πάθει κοκομπλόκο. Λοιπόν. Μαζί μας είναι ο Κλειδαράς, Τέρκιος Πετιανής, αδελφών 101 και Μάρκου Μπότσα Ριγωνία. Πηγαίνετε εκεί αν θέλετε να βγάλετε πρωτάθλημα, να βγάλετε πρωτάθλημα, ναι. Αν θέλετε να βγάλετε πρωτάθλημα, πάτε στον Πετιανίτσα. Είναι ο καλύτερος προπονητής, έχει το καλύτερο προπονητικό κέντρο και κάνει κλειδιά ημοπιλιάζεται, το ξέρετε Χριστός, είναι για βάση. Αλλά μπορεί να βγάλει και πρωτάθλημα, τόσο καλός είναι ο Πετιανίτσας. Λοιπόν, αν τώρα κλειδωθείτε έξω από το σπίτι, έχει πρόβλημα με κλειδιά, κλειδαρκές ασφαλείας, λουκέτα χρηματοκιβώτια,
Περισσότερα στο 85-27-27. Μόνο στον Κλειδαρά. Άκου τι είπα, άμα θέλετε να πάρετε πρωτάθλημα, πάτε στο Βατικανό. Δεν γίνεται αυτό. Πάω πανάξι πρωταθλητή τη Ελλάδα το 2019 στο πιο απειδάτο πρωτάθλημα. Τσαπού στον Μπουκωμένο, κόκκινα 3-4 σύστημα, άσο Τρίπολη. Ξέχνα το. Χίλια άριστα, διπλό εργοτέρι και διπλό σερ. Διαφωνούμε στα 2-4. Τι να κάνουμε τώρα, δηλαδή πρέπει να συμφωνούμε. Τι γνώμη λέω. Από εκεί και πέρα πες ό,τι θέλεις. Λοιπόν, πολύ χαρούμενο κόσμο βλέπω και καλά κάνει. Και λογικό είναι. Όπως είδατε ότι από λόγια μπορεί να λες πολλά. Άλλο τι λες τα λόγια και άλλο τι συμβαίνει στα έργα. Στα έργα φάνηκε ότι η καλύτερη ομάδα αρέσει ή δεν άρεσε κάποιος από τις δύο είναι ο ΠΑΟΚ και μαγιά του και γαμάρι του που τον νίκησε και τώρα μην ψάχνετε στατιστικές και κομπιτεράκια, δεν βγαίνει, το πήρε. Εντάξει, εσείς από τώρα, εμείς μάλλον όλοι εμείς από τώρα, γκλου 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 η μία η Γαλοπούλα θα κάνει τα γκολ γκλου γκλου γκλου, κάνε κουβάλε κουγιαλό να κάνει κανένα γκολ, ναι ναι, και εμείς γκλου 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 για να το γονέψουμε. Τέτοια, μη γελάς καθόλου και εσύ, και εσύ μαζί, και εσύ μαζί. Γρηγόρη, συμφωνεί με τον Φαλακρού αγόρι ότι ο Καντουρί ήταν MVP χθες. Εγώ και όλοι οι 8 θες βλέπω μια υπέροχη παράσταση και ο Καντουρί μας τη χαλούσε. Καλό μεσημέρι. Δεν μου αρέσει ο Καντουρί. Όχι. Ρολίστας, αλλά δεν μου αρέσει αυτό που έκανε. Όχι. Την καλησπέρα μου στο Λευτέρι στο Βούπερταλ. Αυτός ο ΠΑΟΚ πλέον δεν χάνει το πρωτάθλημα ούτε με αυτοκτονία. Ένα θετικό και ένα αρνητικό. Το θετικό είναι ότι έπαιξε η ομάδα εξαιρετικά και ο κόσμος ήταν υπόδειγμα. Το αρνητικό ήταν ότι πάλι αυτοί οι τζαβαδίδες που έφτασαν στις 4 πόρτες και τα τουρνικέ και έμειναν έξω άνθρωποι είχαν εισιτήριο. Δεν το ξέρω πραγματικά. Δεν έχει υποπέσει κάτι τέτοιο στην αντίληψή μου και δεν ασχολούμαι με ιδέες γενικότερα αν ισχύει αυτό το πράγμα και. Το 3-1 επί του Ολυμπιακού δεν ήταν απλά μια νίκη. Ήταν ένα αγωνιστικό καστούκι απέναντι στους χρόνιους δυνάστες του ποδοσφαίρου. Καλησπέρα από Γερμανία. Ραπτόπουλες αγαπώ, απολαμβάνουμε. Χαραλαμπία από πύργο Ηλίας, Παοκάρα. Χαραλαμπία, χρόνια πολλά για χτες. Εγώ ήξερα ότι υπάρχει χαράλαμπος. Χαραλαμπία δηλαδή, φαντάζομαι σε φωνάζουν μπία. Λοιπόν, μαύρη Κυριακή, ξημέρωσε μαύρη και η εβδομάδα. Άστα να πάνε φίλε. Λοιπόν, τι να το κάνεις το βαρ όταν έχεις μπίσες βαρ. Καλό, καλά το έχουμε και βαρ, ούχα. Και το φάουλ εξετάζει κόκκινε. Λάθος σε φίλε, δεν εξετάζει κανένα φάουλ. Δεν εξετάζει κανένα φάουλ. Ό,τι στίχημα δες οριζόντιο κάθετο να βγάλουμε τα σπασμένα από άλλους. Έχουμε καμιά δήλωση του Καραμπαπά, ζω για να ακούσω τι θα πει. Δεν ξέρω, κάτι βλέπω, κάτι αθηναϊκές εφημερίδες και κλαίω. Λοιπόν, Γρηγόρη σου δίνω από τώρα, πάω Ολυμπιακός 3 να το θυμάσαι. Το ξέρω το μήνυμά σου και συμφωνούσαμε. Ποιος είναι ο γάβρος που θα έφερε στη μαρμίτα, ποιος να πάει ρε φίλε. Μετά από τέτοιο μπουρκουμένο, ποιος να πάει τώρα. Πόπο ρε παιδιά, πολύ τρικυμία στα κρανία σας διακρίνω. Παίρνει Παοκάρα πρωτάθλημα, κλάματα δεν έχει, θέματα δεν έχει. Να βγει ο γάβρος που το παίζει ατρομητάρας να μας κάνει καμία ανάλυση. Λοιπόν, δεν λες πολύ ψέματα, ούτε πολύ αλήθεια λες. Εντάξει, κάπου στο ενδιάμεσο ίσως. Καλησπέρα και καλή εκπομπή. Το παιχνίδι Ολυμπιακός το έχασε από το κέντρο. Έβαλε Νάτχο και ό,τι Καμαρά. Άφησε εκτός ο Βάνο που ήταν πολύ καλός με τη Λαμία στο κύπελο. Και σκόραρε καιρό επιθετικό. Δεν υπάρχει στο ποδοσφαιρικό χάρτη. Και απέδειξε ότι είναι μυρωδιάς ο Μάρτινς. Γιατί είπε ότι το γρήγορο γκολ τα χάλασε όλα τα σχέδια. Δεν γίνεται να μην πηγαίνει στο μεγαλύτερο μάτι τη σεζόν με αναλλακτικό σχέδιο. Αν στραβώσει το μάτι, έχει άλλα 90 λεπτά. Συγχαρητήρια στον Πάο και την κατάκτηση από έναν Ολυμπιακό. Ρε φίλε. Όταν σου λέει δεν έχει άλλο δεξί μπακ και είναι μόνο το Ρωσίδης, γιατί εναλλακτικά σχέδια μου μιλάς. Καλησπέρα από Άργος Οριστικό. Η ελληνική Λέστερ θα σηκώσει το τρίτο πρωτάθλημα σε 93 χρόνια ιστορίας. Αυτή είναι η μαγεία του ποδοσφαίρου. Να μπορούν οι μικρές ομάδες να σηκώνουν τίτλους. Λέει ο Δημήτρης Κεβάλλο. Έτσι λέει. Κόκκινε δώρο το 3,5 του Άρης Τρίπολη, διπλό Ευρώπης, Κώστας Αγιανός. Το χ δεν χαλάει κανέναν από τους δύο. Έχουμε και βαρέλα, λέει ο άλλος. Ραπτόπουλε, πάλι κολουτούμπα φίλε, έβριος τον Λουτσέσκου, όταν στάλεγε ο Αλέφαντος, εσύ τον ισοπαίδωνες. Α, δεν το ξέρω εγώ ότι έγινε τέτοια λογομαχία
μεταξύ του Κυρνίκου και του Κωστή. Σε ποιο πράγμα? Για το Λουτσέσκου, λέει ότι είναι καλός προπονητής, έλεγε ο. Έλεγε ο Αλέφαντος. Ναι, και εγώ έλεγα όχι. Ναι, έγινε τέτοιο πράγμα. Αμέ, πριν κανένα χρόνο. Α, τότε σε αφήνω να απαντήσεις εσύ. Ναι. Είναι άμα χάσει κανένα μπάτς 3-0 ο Λουτσέσκου, θα γίνει μετά κακός προπονητής για τον Αλέφαντο. Εγώ τους προπονητές, τους παίκτες, τους ανθρώπους γενικά δεν τους κρίνω από μία πράξη ή από μία απομόνωση ενός γεγονότος. Ένα επαγγελματία δηλαδή, ένα φορτηγαζί που πήγε μέσα και τράκαρε. Πω τι κακός οδηγός, αλήτης αυτό κτλ. Ωραία, τώρα. Πόσα χρόνια οδηγάει αυτός? 20. Ωραία. Τον πιάσε ποτέ για να πει. Για παρανομία. Όχι. Ξανατράκαρε έτσι, ωραία. Ο δούλος του και η πολιτεία του ποιο είναι, ωραία. Και τράκαρε τώρα. Και είναι αλήτης. Δεν είναι έτσι τώρα ο προπονητής. Προπονητής είναι ένα μάτς καλός, ένα μάτς κακός. Δεν είναι έτσι. Για μένα ο ΠΑΟΚ προπονητή μέτριο έχει. 10 πρωταθλήματα να πάρει με αυτόν. 10 πρωταθλήματα να πάρει με αυτόν. Δεν καταλαβαίνω. Είναι μέτριος ο προπονητής. Η ομάδα του Προέδρου. Ο Πρόεδρος έβαλε τα λεφτά στη τσέπη, του έφερε τον Ολιβέρα, του έφερε το center back, του έφερε εκείνη τη μουτσούνα το center four που θα παλεύει με τον Άκπο ποιος θα πρωτοπαίξει. Αυτός έφερε τον Γιαννούλη, ο οποίος θέλει δυνάμωμα κτλ. Και φάνηκε αδυναμία του όταν βγήκε ο Βιερίνια χθες. Δεν τον άφησε εκτεθειμένο με τον Αβραάμ Παπαδόπουλο, τρίτο στόπερ, όπως άφησε ο Μαρινάκης τον προπονητή του και όπως άφησε με τον Σισέ και τον Αργό τον Βούκοβιτς. Δεν του είπανε ότι ο Κούτρης δεν μπορεί να μαρκάρει, θα τον πουλήσουμε 17%. Δεν μαρκάρει, ένα 70. Ψηλά δεν μπορεί, χαμηλά δεν μπορεί. Του ήρθε πρώτα στις 17. 17 εκατομμύρια είπαν αυτό. Όχι. Μην. Άντε πάλι τα ίδια. Του είπα 17 και είπαν όχι. Δεν ξέρω ρε, αν είναι αληθινά όλα αυτά. Δεν ξέρω. Νόμιζα, ξέρει. Είναι δυνατόν. Προγραμματιστής από Αθήνα. Αξιότατος διοικητής στο ΠΑΟΚ, αλλά τόσα μπορούσε να φάει ο Ολυμπιακός που δεν κατέβηκε στο γήπεδο. Μοναδική παραπονία, ο Καντουρί προκλητικός σε όλες τις φάσεις με αγωνίες κλπ. Ποιος ήταν ο Καντουρί? Ο Καντουρί ήταν ένας από τους δύο ρολίστες του ΠΑΟΚ, τους μεγάλους. Ο άλλος ήταν ο Βιερίνια. Και αυτό το τρίκ που έκανε ο ΠΑΟΚ για να φάει τα χαφ με τον Καντουρί να είναι πιο εσωτερικός και να παίρνει όλη την πλευρά ο Βιερίνια που ήταν στα καλά του και του έκανε πολύ καλό του ΠΑΟΚ η διακοπή με τον Βιερίνια. Δεν εκμεταλλεύτηκε ο Ολυμπιακός από εκεί και όχι μόνο δεν εκμεταλλεύτηκε, το δυνατό του στοιχείο που ήταν η ταχύτητα του, πώς τον λένε, του Ποντένσε, τον πήγε και τον άλλαξε πλευρά και τον πήγε με το άλλο πόδι, το αργό, πάνω στο Μάντος. Δηλαδή έχει κάνει και εγκλήματα και προπονητής του Ολυμπιακού. Έχει κάνει και εγκλήματα και προπονητής του Ολυμπιακού. Αλλά ουσιαστικά ο ΠΑΟΚ με αυτή την κίνηση με τέταρτο χαφ τον Καντουρί του πήρε το κέντρο. Τι γελάζε κόκκινη, για μπάλα μιλάμε. Μες λέ μήνυμα Φερέτης. Με το κουμάρι. Μες λέ μήνυμα Φερέτης. Τι είπε? Το μουσείο του Λούβρου ζήτησε τα παπούτσια σου. Γεια σου ρε Γιώργο, να σε Γιώργο. Το είδε όμως το παπούτσι. Τι, δεν χρειάζεται. Το είδε, πρέπει να το δει. Έχει γράψει ιστορία όπου πάω με στα βατάλη. Το μουσείο του Λούβρου ζητάει τα παπούτσια σου. Άντε πάλι. Θα με πεθάνει. Ο Ραπ λέει ότι ο Ροσφρίδης είναι πιο φαλακρός και από αυτόν. Αν ήταν έτσι δεν θα είχε τρίχει ούτε φρύδια. Σωστό. Ραπ σταμάτα να γίνει σε ρεζίλ εκεί με τον Αλέφαντο. Όλη τη βδομάδα βλακίες έλεγες και εσύ και αυτός. Τι είπα εγώ? Εντάξει, έτσι ήταν. Κριτική είχα. Όχι, όχι. Του Αλέφαντου οι τοποθετήσεις είναι για αυτόν. Του Καρατζαφέρη είναι για αυτόν και οι δικές μου είναι για μένα. Κάνετε μεγάλο λάθος. Ο Αλέφαντος τι λέει, 81 είναι. Εμένα πέθανε ο παπάς μου, στο 81 θα ζούσε. Ο Αλέφαντος είναι, τι θα πει αυτός, ξέρει πολύ μπάλα, αλλά είναι ο παδός. Αυτό τον χαλάει τον Αλέφαντο. Είναι ο παδός. Κακός βέβαια. Τι γελάει. Ο βλαμένος μου στέλνει μήνυμα. Καταλαβαίνει και εδώ, μη πεις όνομα. Καταπληκτική χρονιά φέτος. Καταπληκτική χρονιά φέτος. Πρωταθλητής ο ΠΑΟΚ. Πρωθυπουργός ο Κούλης. Είμαστε για να πήγαμε από τον Έκτορ. Αυτός είναι και Σφύριζα και Αριανός. Συγγνώμη. Δηλαδή ποιος θα το πάρει, ο Άρης και ο Τσίπρας. Αυτός είναι ΣΥΡΙΖΑ και Αριανός. Ή ο Τσίπρας θα το πάρει ή ο Κούλης. Είναι για να πηδάμε από τον Έκτο. Γιατί? Αυτό τον έχω ικανό. Ναι, αν πληρώναν όμως, καλά θα ήταν. Εντάξει. Εντάξει. Για να πηδάμε από τον Έκτο. Τι να κάνουμε. Του δώσει ένα μεροκάματο, καλά θα είναι. Συλληπιτήρια σε όλους τους Αριανούς που έπαιξαν διπλό χθες. Και άλλοι παίξανε. Οι Αριανοί, οι καημένοι, και να κερδίσω σήμερα, καημένοι θα είμαι. Παιδιά, αυτό το έχει γίνει viral.
Το για μένα που λέει τα διάφορα ο Λουτσέσκου, λέει για μένα ο Ολυμπιακός έπαιξε καλύτερα πέρσι. Στέλνει μια φωτογραφία με τον Λουτσέσκου. Εσύ κόκκινε, με τους ακροατές θα κάνουμε εκπομπή. Φτάνει τα μηνύματα. Άμα θέλετε μηνύματα και στο Facebook. Κόκκινε, φτάνει. Πρέπει να ασχοληθεί σήμερα με την πλάκα που κάνανε χθες στον Ραπτόπουλο. Όχι, δεν το λέω. Άμα θέλει, ό,τι πει, ας το πει μόνος του. Όχι, γιατί και σε εσένα κάνανε πλάκα ο ίδιος. Εσένα ήταν και έδειξε για άλλη μια φορά το ποιόν σου. Εγώ? Ναι. Το ποιόν μου. Ναι. Μου. Γι' αυτό δεν ασχολούμαι. Άμα θες, πες κάτι. Άμα θες, σχολιάζεις. Εγώ δεν έχω να πω. Σε ενοχλεί? Τι να με ενοχλήσει? Εμένα δεν με ενοχλεί τίποτα. Εγώ δεν έχω να πω τίποτα. Εκείνη την ώρα έβλεπα. Θα σε φέρουμε το Brain Club Φαλάκρα, γιατί εσύ με αυτούς μεγάλωσες τη Super League. Έρε τι ακούμε. Brain Club. Το Brian Club. Brian το λέγανε. Ναι. Το άκουσες το όνομα και αυτού του. Εντάξει. Brain. Τι είναι, ηθοποιός. Τι είσαι, κάνεις συγκρότημα παίζει. Brain. Γιώργο, μ' αρέσεις. Μ' αρέσεις. Στο σκουφάκι λέει μέσα ακουστικό κρύβει ο Ρουμάνος, του μιλάει ο μπαμπάς. Α, ωραίο. Πανέξυπνο. Ωραίο. Πανέξυπνο. Χτες ο Καντουρί ήταν συγκινητικός στα παντού, έκοβε βοηθούσε όλα τα μαρκαρίματα, παιδιά, έλεος. Ο Πάοκ δεν θέλει να pitbull να κάνει για παίκτες. Ρολίστας είναι. Ο Καντουρί του βρήκε ρόλο ο Λουτσέσκου. Και χτύπησε στην αδυναμία που έχει ο Πάοκ και στο πλεονέκτημα που έχει ο Ολυμπιακός. Όλο το παιχνίδι χθες έχει να κάνει με τα χαφ που ο Πάοκ έχει υπεροπλία συν έναν και αυτοί δεν έχουν κόφτη. Βάλανε και λάθος χαφ, ήταν και τρεις. Ενώ ο Πάοκ έβγαζε τέσσερις εκεί. Και για να βγάλει τέσσερις εκεί, έπρεπε ο Βιερίνη να πάρει όλη την πλευρά και να κάνει το παιχνίδι της ζωής του. Λέει άλλος, ο Ζάμπα λέει ήταν ο καλύτερος. Ποιος Ζάμπα, ρε, και ο Ζάμπα ήταν καλός, φυσικά. Όλη η ιστορία έγινε από εκεί αριστερά. Και τέταρτος, χαφ, και να βγάζει και τον Μίσεσβαρ σε πιο μικρούς χώρους. Σε πιο μικρούς χώρους. Ήρθε βέβαια, μάρκαρε και ο Μίσεσβαρ σαν τέταρτος, ωραία. Αλλά δεν ήταν και το πιεστικό που χρειαζόταν τον Μπέλκα να γίνει από τέταρτο, από τρίτος. Χαφ να έρθει πίσω. Δεν χρειάζονταν να κάνει την κίνηση ο Μπίσεσβαρ τόσο πίσω. Την έκανε ο Καντουρί. Γι' αυτό είναι οι επικοί παίκτες του χθεσινού παιχνιδιού. Ο Βιερίνια και ο Καντουρί. Αν το καταλάβετε. Ο Γιώργος ο Φέρης επανέρχεται με Λιμνιό λέει και όχι Καντουρί. Θα ήταν 6-0 το παιχνίδι. Α, λέει να παίζει αριστερά ο Λιμνιός. Ναι. Αν είχε Λιμνιό και όχι Καντουρί θα ήταν 6-0. Ο Λιμνιός. Ναι. Να παίξει αριστερά και να κάνει και τον χαφ. Ναι, αλλά. Εγώ θα αντιπαρατηθώ με τον Γιώργο και θα πω ότι ο Λιμνιός δεν έχει στοιχεία στο παιχνίδι του σαν χαφ. Ενώ ο άλλος έχει κάποια στοιχεία σαν εξτρέμ. Οπότε εκείνος μπορεί να παίξει τους δύο ρόλους. Ο Λιμνιός θα μπορούσε να είναι χρήσιμος, όπως λέει ο Γιώργος, μετά το 2-0 στην κόντρα επίθεση για να του αλλάξει τα πετρέλαια ο Πάγκος να πληρώνει τα αυτοκίνητα όπου ο Πετκανίτσας θα τα δίνει τζάμπα να πούμε. Αυτό έχει δίκιο ο Γιώργος. Δεν έκανα χειρότερο. Πώς? Είπα πριν ότι ο Πετκανίτσας δίνει πρωταθλήματα για κλειδιά. Ναι, γι' αυτό μου είπε η κοπέλα του λογιστηρίου και η Ειρήνη, η γραμματέα του κυρίου Ανδρώνη. Πάνε κάτω, λέει, θα σώσει την κατάσταση γιατί αυτός λέει, είπε ότι δίνει πρωτάθλημα, λέει, ναι, άρχισε τα σαρδάμ, λέει μόνος του. Έτσι με είπε η γυναίκα, τρέχα κάτω και με τα σκαλοπάτια. 3-3 τα κατέβαιναν τα σκαλοπάτια από πάνω. Τι να σε κάνω, ρε Γρηγόρη. 3-3 τα κατέβαιναν. Γελούσε το λογιστήριο πάνω. Κάθε ομάδα παλεύει για την προσωπική της επιτυχία. Ντροπή που με λαϊκισμό προσπαθείτε να υποστηρίξετε πως η ΑΕΚ έπαιξε υπέρ του Ολυμπιακού. Η ΑΕΚ την άλλη Κυριακή με διπλό στο τηγάνι θα αποδείξει και σε εσάς και τους λαϊκιστές που αγωνίζεται μόνο για την πάρτη της. Ρε φίλε, τώρα δεν έχει αξία. Ό,τι και να κάνει. Η ΑΕΚ. Ναι. Δεν σε παρακαλώ τη βαθμολογία, δεν θυμάμαι απ' έξω ακριβώς. 14 βαθμούς έχει ο Πάοκ. Στα όχι, δεν με νοιάζει. Η ΑΕΚ πόσους βαθμούς έχει από τον έκτο διαφορά. Από τον έκτο. Από τον έκτο η ΑΕΚ πόσους βαθμούς έχει διαφορά. Ο έκτος που δεν βγαίνει στην Ευρώπη. Η ΑΕΚ πόσους βαθμούς έχει, μια εφημερίδα δεν έχεις εδώ πέρα, πρέπει να μπει στο Google. Δεν χρειάζεται, δεν χρειάζεται, ένα χτύπημα, χτύπημα είναι. Βάρα το χτύπημα να πούμε. Λοιπόν, από τον έκτο έχει 14. Τι 14 έχει? 14. Η ΑΕΚ. 12, συγγνώμη. Έχει 14, έχει 12. 12. 12. Ναι. Μάλιστα. Εντάξει, άσε την παιδιά μου. Κάτσε, εντάξει, δεν πειράζει, άσε. 12. 12. Εντάξει. Και 14 έχει από τον ΠΑΟΚ. Για ποιο λόγο μου το λες? 28, 12 βαθμούς. Δηλαδή τώρα τι το κοιτάζει, το τσεκάρι, ναι, σκουρέψου. 12 βαθμούς. Λέει, δεν είδα κάτι άλλο. Η ΑΕΚ, πόσους βαθμούς πήρε στράφη? Τι είναι στράφη? Χθες δεν έδωσε πέναλτι υπέρ του Παζιάννα. Άλλο λέω. Του Όφη. Του Όφη. Πόσους βαθμούς έχει πάρει η ΑΕΚ φέτος το πρωτάθλημα από τη διαιτησία? Είναι η μεγαλύτερη ομάδα που. Η πιο ευνοημένη μαζί με τον Ολυμπιακό. Ας τον Ολυμπιακό, ρε.
Για την ΑΕΚ σε μιλάω τώρα εγώ. Πήρε 8 πόντους από τη διαιτησία. Τσάμπα. Πήρε. Θα κινδύνευε να βγει έκτη. Δεν ξέρω. Τι. Εξασφάλισε με τα σφυρίγματα η ΑΕΚ. Πήρε. Δηλαδή πρέπει να φωνάζει ο Άρης, πρέπει να φωνάζει ο Ατρόμητος, πρέπει να φωνάζει να πούμε ποιο είναι εκεί. Με ρωτάς αν πήρε. Ο Πανετολικός. Πήρε, ρε φίλε. Πήρε έναντι αυτό το όνομά. Πήρε. Μπράβο. Πε το στου αεξίδες. Πήρε. Και τι να κάνει. Αφέτος αυτό το πρωτάθλημα, τους περισσότερους χαράμι βαθμούς τους πήρε η ΑΕΚ. Απ' τη διαιτησία. Ποιος ΠΑΟΚ, ποιος Ολυμπιακός, τα πλάκα μας κάνετε. Δεν υπάρχει αυτό το οποίο λέγαμε τόσα χρόνια. Ποιο? Αρέσει ή δεν αρέσει σε κάποιους, να πει κάποιος ότι ο ΠΑΟΚ είχε 80-20 διαιτησία και άλλες μπουρδες για να κατακτήσει το πρωτάθλημα. Τώρα αυτοί ας πούμε που χάσανε, τι δικαιολογία μπορεί να έχουν? Δεν υπάρχουν δικαιολογίες. Το κακό για τον Ολυμπιακό είναι ότι χάνει και δεν έχει ούτε μία δικαιολογία για το πρωτάθλημα. Να πει ότι το έκλεψε ο Τσίπρας. Του το έκλεψε ο εξηγιαντές της διαιτησίας. Ότι ο ΠΑΟΚ έστησε μάτς με φιλικά σωματεία. Δεν γίνεται να πει τίποτα. Δεν έχει να πει τίποτα. Το κακό για τον Ολυμπιακό είναι ότι δεν έχει να πει τίποτα. Και το κακό για τον προπονητή του Ολυμπιακού είναι ότι θα πέσουν όλοι πάνω του να τον φάνε και θα είναι το εξυλαστήριο θύμα της υπόθεσης. Δύο εφημερίδες Ολυμπιακές. Τι λένε. Φως. Φως. Πού ήταν το φαβορί, τραγωδία. Κριτική κάνουν δηλαδή. Ναι. Ναι. Όταν εδώ και να μην ανυπομονείς για το Μάση Ντούμπα ώστε να δώσεις απαντήσεις στον ΠΑΟ, καλά έχεις κορυφαίο παίκτη τον ΣΑ, τότε πρέπει να ψαχτείς για ότι πήγε στραβά στην προετοιμασία του ντέρμπι. Ωραία. Ναι, άλλη εφημερίδα. Μπράβο το φως. Μπράβο το φως. Γι' αυτό είναι η καλύτερη εφημερίδα του Ολυμπιακού. Πάμε παρακάτω. Δεν κατάλαβα. Άλλη εδώ έχω ο Γάβρος, έχω λιποθυμήσει. Ναι. Εδώ έχω κόκκινος πρωταθλητής Δευτέρας. Πού είσαι, θρύλε μου, ραντεβού είχαμε στην Ντούμπα και δεν ήρθες. Και τώρα κάνει το ωστό στην Ευρώπη. Ωραία το πάει. Ωραίος κι αυτός. Αλλά ναι, δυστυχώς όλα ήταν λάθος. Πίκρα για το λαό του Θρύλου και για το Μαρινάκι που δεν μάζησε και ήταν εκεί. Ναι. Κλαίω όμως με αυτό. Τι δεν μάζησε. Πήγε στην Ντούμπα μόνος του δηλαδή. Ρε κάτσε να σου πω. Ναι. Με τι κλαίω. Αυτό δεν υπάρχει. Ήρθε μάζησε εκεί σε ένα εστιατόριο που πάει και ο Μάρκος. Άκουρε. Ναι. Πόρνη μπάλα. Πόρνη. Πόσα πήρες για να πας δύο φορές με τον Βιερίνια. Δώρο στο Καραϊσκάκι, δώρο και στην Ντούμπα. Το είδα και έχω πέσει κάτω. Ναι. Και αυτό έξυπνο είναι. Έξυπνο είναι. Αυτό που το έγραψε έξυπνο. Μπράβο, να το απαντήσω εγώ αυτού. Έξυπνο είναι. Βγήκε ο Βιερίνια εξτρέμ από μπακ αριστερό στο Καραϊσκάκι. Ποιο το μάρκαρε εκεί κάτω, ρε. Έξυπνο ήταν. Κάτσε, περίμενε. Βγήκε ο Βιερίνια εξτρέμ. Βγήκε ο Βιερίνια εξτρέμ και έκλεισε μέσα στην Ντούμπα. Ποιο τον έκλεισε εκεί πέρα, ρε. Η μπάλα είναι πόρνη, φταίει η μπάλα. Έκανε 60 μέτρα κούρσα, ρε! Πού ήταν ο Ποντές να γυρίσει πίσω? Ο Λάζαρος που ήταν πίσω πια στο μάτος, ε! Η μπάλα σας φταίει! Η μπάλα σας φταίει! Η μπάλα! Φταίει η μπάλα που είναι γένους θηλυκού. Μάλιστα. Δεν το ξέρετε ότι όταν κάτι δεν πάει καλά... Πού είναι η μπάλα? Η μπάλα φταίει! Πρέπει να έχεις έτοιμες τις επικοινωνιακές απαντήσεις. Τι είμαι εγώ, επικοινωνιολόγος? Φταίει ο ανάδρομος Ερμής. Έφταιγε ο αέρας. Έφταιγε το χορτάρι που δεν ήταν καλοκουρεμένο. Έφταιγαν οι φανέλες που ήταν. Στάσου ρε κόκκινε, εμείς τι είμαστε. Ημιτανσιόν. Επικοινωνιολόγοι είμαστε εμείς. Όχι, δεν λέω λοιπόν... για εμάς. Λέω ότι όταν μια ομάδα χάνει, ναι, έχει και ένα επιτελείο, ναι, ώστε να περνάει προς τα έξω πιο γλυκά, ναι, την αποτυχία μιας ομάδος. Ναι. Το κατάλαβες αυτό? Ναι. Λοιπόν, υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι είναι καταπληκτικοί στο να το κάνουν, ναι, και κάποιοι οι οποίοι είναι μυρωδιάδες. Μάλιστα. Τίποτα. Ωραία. Λοιπόν, εδώ τώρα έχουμε ένα παιχνίδι το οποίο δεν επηρεάστηκε από κανένα διαιτητικό σφάλμα. Μάλιστα. Ήταν καθαρά αγωνιστικό. Τέλεια. Και αυτό ο οποίο πήγαινε, έκανε δύο λάθη. Δεν έδωσε μια δευτερική δευτερική και δεν έδωσε μια απευθεία και κόκκινη στο. Δεν κρίνεται το παιχνίδι. Όχι. Ο διαιτητή όταν είναι χαλαρό στι κάρτε και το κάνει και για με τι δύο ομάδε είναι αναμάρτητο. Ένα διαιτητή που είναι αυστηρό με τις κάρτες και το πειθαρχικό και το κάνει και με τις δύο ομάδες και αυτός είναι αναμάρτητος. Αν το κάνει με τη μία ομάδα σωστά και με την άλλη λάθος, ό,τι και να είναι από τα δύο, τότε είναι κατακριτέος. Χθες λοιπόν ήταν χαλαρός με τις κάρτες ο διαιτητής και με τις δύο ομάδες. Τα άφησε το παιχνίδι να πάει στο πιο αντρίκιο, στο πιο ροκ. Αν και οι ταχύτητες που είχε ο Ολυμπιακός δεν πήγαιναν για ροκ. Δεν είχε δηλαδή ένταση το παιχνίδι μεγάλη. Τα πολύ αραιή διάταξη και τη τετράδα τη άμυνα του Ολυμπιακού στα 7 μέτρα ένα με τον άλλον. 28 μέτρα ήταν η τετράδα ο ένα με τον άλλον, γύρω στα 30 μέτρα. Μεγάλη απόσταση. Και το γεγονό ότι αμυντικά ούτε ο ένα ο χαφ, ο εξτρέμ, ούτε ο άλλο ήρθαν σαν μπακ. Και επειδή ο Ολυμπιακό μπήκε στην Τούμπα, θα ρίξει και θα παίξει με τον πόμα αλακοπή και ανέβηκαν όλοι ψηλά.
Θα είσαι από το πρώτο λεπτό να πει να βάλει τον ΠΑΟΚ δύο γκολ, την πλέρωσαν και εκεί. Η στρατηγική του δηλαδή. Έκαναν το λάθος να παίξουν με σέντρες και την πάτησαν. Ποιος? Οι Ολυμπιακοί. Τι σέντρες να παίξουν? Έκαναν το λάθος να παίξουν με σέντρες. Είναι, χτύπησα πολύ, ναι. Από τα πλάγια δηλαδή και την πάτησαν. Έτσι. Έτσι. Λοιπόν, είναι τρομερός ο τρόπος που πανηγυρίζει ο Βαρέλα ένα κόψιμο που κάνει και δείχνει κάποια πράγματα. Κόβει ένα παίκτη του Ολυμπιακού. Τα βρήκε ρε με τον ΠΑΟΚ. Όχι. Εμένα μου είπε ένας, τα βρήκε με τον ΠΑΟΚ και θα ανακοινωθεί αυτή την εβδομάδα. Τα βρήκε. Το αξίζει όμως. Φυσικά το αξίζει. Απλά η πληροφορία είναι ότι τα έχει βρει με τον ΠΑΟΚ. Τα έχει βρει. Καλό είναι. Γι' αυτό παίζει σαν το σκύλο το μαύρο. Πάντα έπαιζε καλά. Και επειδή βγήκε και η γυναίκα του και. Δεν έδωσε δικαιώματα. Όχι, ποτέ δεν έδωσε δικαιώματα. Βγήκε και η γυναίκα, πεινάμε πρόεδρε και τέτοια. Και μπράβο του. Εντάξει. Αν έκανε πιο ένα 200, ένα 300 θα πάρει μεγάλο σύμβολο. Δεν με ενδιαφέρει. Με ενδιαφέρει αυτό που θα τα πάρει. Από το Χατσερίδη πάντως που ούτε στην αποστολή δεν ήταν. Άρα να πούμε τον κόσμο του ΠΑΟΚ ότι ο Βαρέλα έχει κλείσει. Διάλειμμα. Λοιπόν, εδώ είμαστε και ανοίγουμε γραμμές στα 5 μετά από τις 3. Στο Μετρόπολη ζήστε και πολύ καλά κάνετε. Με τον ΠΑΟΚ να είναι όπως όλα δείχνουν πρωταθλητής με το 3-1 απέναντι στον Ολυμπιακό. Με τους αδερφούς Κωνσταντινίδη να σας διαγράφουν οριστικά το αυτοκίνητό σας τηλεφωνώντας στο 18133 αν κρατάτε μόνο την άδεια κυκλοφορίας στο χέρι και όλα τα υπόλοιπα τα κάνουν αυτοί. Για οριστική λοιπόν διαγραφή, γρήγορα, αξιόπιστα, με όνομα με ένα τηλεφώνημα 18133 και φυσικά στην καλύτερη τιμή της αγοράς. Μην ξεχνάτε το μεγάλο μας διαγωνισμό για τον μισθό της χρονιάς, ο οποίος δίνει ένα μισθό δώρο κάθε μήνα από τις 25 του Φλεβάρη, όπου θα πραγματοποιηθεί η κλήρωση ζωντανά στον αέρα του Μετρόπολης 95,5 σε έναν υπερτυχερό ακροατή. Μπαίνετε στο metrospro.gr, πάνω στο μπανεράκι που γράφει ο διαγωνισμός της χρονιάς, ο μισθός της χρονιάς. Κάνετε κλικ, συμπληρώνετε τα στοιχεία τα οποία έχετε και από εκεί και πέρα συμμετέχετε στο διαγωνισμό. Καθημερινά από τις 14 του Γενάρη γίνονται κληρώσεις από τις 9:20 το πρωί μέχρι και τις 8:20 το βράδυ, όπως τώρα 3:20 θα ανακοινωθεί ένα όνομα. Με το που ακούτε το όνομά σας, εντός 30 λεπτών επικοινωνείτε με το 2310 και τα 390. Λέτε στη γραμματεία, στην κυρία Έλενη Παπά, ότι είστε ο νικητής, το ονοματεπώνυμό σου και να πάρετε προτεραιότητα και να είστε ανάμεσα σε αυτούς οι οποίοι θα κληρωθούν live εδώ στο Μετρόπολη 95,5. Πριν πάμε στις γραμμές, υπενθυμίζω ότι μετά το 3-1 του ΠΑΟΚ, 1500 ευρώ έκπτωση για τα αυτοκίνητα είτε Skoda είτε Kia είτε Hyundai, τα οποία επιθυμείτε να αγοράσετε στην Εσχιάδη Παλοδήμος, στο 7ο χιλιόμετρο της Θεσσαλονίκης Αθηνών. Προλάβετε πριν εξαντληθούν. Περισσότερα στο 7ο χιλιόμετρο της Θεσσαλονίκης Αθηνών ή στο 2310-596-596, αφού είχαμε πει γκολ και 500 άρικο. Και λίγα ήτανε. Πρόντο! Εγώ είμαι. Βεβαίως. Καλησπέρα. Καλή εβδομάδα βασικά. Καλή εβδομάδα. Τι κάνεις? Α, εκ Νέα Σμύρνη. Λοιπόν, γρήγορα, γιατί περιμένουν και πολλοί ΠΑΟΚτζίδες που είναι οι μέρες τους αυτές. Λοιπόν, να σου πω εγώ πώς το είδα χθες το μάτς και γενικά τη βραδιά. Για μένα ήταν από τις πιο υγιείς στιγμές του ελληνικού ποδοσφαίρου η χθεσινή. Και ξέρεις τι μου θύμισε? Το Μάη του 89, το παιχνίδι με τον Καραγκιοζόπουλο το 0-1 που ήμουν μέσα. Που έφυγε ο Κόνσκι μπροστά και έγινε το 0-1 στο 80. Το θυμάσαι βέβαια. Εντάξει. Μπράβο. Αυτά τα δύο παιχνίδια τα θεωρώ αυτές τις δύο βραδιές τις πιο υγιείς. Για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Έχει κι άλλες υγιείς. Αυτές για μένα είναι πιο κομβικές. Γιατί ήταν ενάντια στον Ολυμπιακό. Ένα ποδοσφαιρικό σχόλιο γρήγορα. Συμφωνώ απόλυτα με τον Ραπτόπουλο που λέει για τον Ελκαντουρί. Εγώ τον θεωρώ τον πιο πολύτιμο παίκτη του ΠΑΟΚ εχθές. Γιατί όχι μόνο έκλεινε μέσα, έδινε και βοήθειες στα μπακ και έκανε και κρατούσε και την μπάλα και πολλές φορές πέρναγε και μπαλιές. Για μένα ήταν ο πιο σημαντικός παίκτης του ΠΑΟΚ εχθές. Και όσον αφορά το Σισε, ξέρεις τι μου θύμισε? Μια φορά που ερχόμουν αργά το βράδυ με ένα λεωφορείο, πήγαινα σπίτι όταν δεν είχα ούτε μηχανάκι το αυτοκίνητο και ήταν ένας μεθυσμένος και προσπαθούσε να φτιάξει χειρολαβές. Δικηγόρε. Έτσι πήγαινε ο Σισε. Τα έχω πει πολλές φορές. Δεν μ' αρέσει το παιδί, κάνει πολλά λάθη. Όχι, είναι υπερτιμημένος. Δεν λέω ότι είναι άχρηστος. Όχι, είναι κάνει πολλά λάθη. Έχει πρόβλημα και πάνω και κάτω. Αν θέλουν να λένε ότι ο Ολυμπιακός είναι μεγάλη ομάδα, δεν είναι για να παίζει ρε φίλε αυτό το παιδί.
Εντάξει, τι να κάνουμε. Μου θυμίζει το Σαντάνα που ένα Σαντάνα πριν 4 χρόνια. Εκείνο που είχαν φέρει από τη Γερμανία και γελούσαμε. Ναι, ναι, ναι. Τον Κάρλο Σαντάνα. Όταν τα λέγαμε, μας λέγανε ότι ήμασταν του Ολυμπιακοί. Μετά τη γυρίσανε. Όπως όταν φωνάζαμε εδώ για τον Ευγένιο, το Χατσερίδη, πάλι μας βρίζανε. Δεν πειράζει. Ναι. Καλύτερα να μας βρίζουνε, αλλά μετά αν θυμάται και κανένας ότι λέμε αλήθειες. Αυτά λοιπόν, καλή εβδομάδα σε όλους και συγχαρητήρια στον ΠΑΟΚ, πανάξιος και αναμφισβήτητος. Χαιρετισμού στη Νέα Σμύρνη. Επίσης. Παρακαλώ. Γεια σου Γρηγόρη. Γεια σου Παναγιώτη πρωταθλητή. Γρηγόρη. Ναι. Καταρχήν, συγχαρητήρια για τη μαντεψιά σου. Μ' ακούνε. Σ' ακούω. Άσος. Εννοείται. ΠΑΟΚ άσος. Ο Φαλακρός εκεί είναι. Πίνει καζόζες. Η Σμαράγδα θα βγει σήμερα, η Σμαράγδα. Δεν ξέρω. Όλα την ακούω, διεγείρονται οι αισθήσεις μου. Ανεβαίνει. Μια ιδιαιτέρως. Ανεβαίνει, δηλαδή έχεις ανεβασμένη λίγη. Τώρα περιμένω σήμερα να βγει και αυτός που... Η Σμαράγδα είναι ΑΕΚ όμως. Αυτό σου λέω ρε παιδί μου. Ναι, ανεβαίνει. Και έχεις πάω. Ανεβασμένη λίμπη το έχεις δηλαδή. Λοιπόν ναι, άκου τώρα και τ' άλλο. Περιμένω να δει αυτός ο Παστουρνογαβρομαουνιέρης. Πώς τον είπες, ξαναπες το μάρες αυτό. Παστουρνογαβρομαουνιέρης βρε. Ναι, ο οδηγός του Κρυσάβα. Όχι ρε, ο Αυγερινός ρε. Ναι. Αποκαλεί από κάτω το Φαλακρό Αυγερινό. Ναι, ναι, ναι. Αυτό τον είχα μπροστά μου, θα τον τράβαγα ένα ρουφιχτό φιλί. Γιατί ρε. Τώρα για το Βαγγελάκι, από τον Κουκλουτσά, άστα αυτός είναι άξιος της μοίρας του. Αυτός τώρα πάει τρίγωνα πανοράματο στο Μαρτίν γιατί για μπούλο είναι. Γεια σου στον επόμενο. Προσοχή παρακαλώ, ναι. Κόκκινε. Έλα φίλε μου. Λοιπόν. Επειδή ασχολείται και με Facebook και με Twitter, τώρα τους έχουν βγάλει άλλο παραμυθάκι ότι ο Τσίπρας το έδωσε και τα λοιπά. Είναι κάτι πρόβατα, είναι ένα 10%. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι σε όλα τα αθλητικά site και ομάδες του Facebook ο υγιής και όχι μόνο υγιής, αλλά αυτός που έχει μάτια ποδοσφαιρικά και βλέπει μπάλα, ξέρει ότι ο ΠΑΟΚ το πήρε πανάξια, ότι ήταν το πιο μάγικο και ας κοροϊδεύουνε και ας λένε ότι 30 χρόνια και δεν ξέρω εγώ τι. Από εδώ και πέρα ο σβέρκος τους θα μείνει κόκκινος. Κόκκινος κόκκινε, κόκκινος λέμε. Πάω τις μάνες τους. Μη ρε παιδιά. Τόσο καλά το πήγαινες. Ναι. Καλησπέρα μου. Καλησπέρα φίλε μου. Λοιπόν, ήθελα να θυμίσω ότι ήθελα να πω κάτι για τον Ρατόπουλο, για τον Αυγερινό που του είχα πει την προηγούμενη εβδομάδα ότι θα τον έχω στα σκοινιά. Θυμάσαι Κόκκινε? Ναι. Ο πρώτος γύρος, να μιλήσουμε με αγώνες ρίγκ ας πούμε, σε είχα στα σκοινιά σε όλο το πρώτο ημίχρονο. Στο δεύτερο ημίχρονο, φίλε μου Αυγερινέ, αν θυμάσαι που σε έλεγα, σ' άφησα να πάρεις λίγο αέρα, να δεις λίγο το φως. Και στο τέλος ήρθε η χαριστική βολή από τον ΑΚΠΟΜ και καλό βράδυ. Ο Ραπτόπουλος ξέρεις γιατί είναι σκασμένος και δεν βγαίνει μαζί σου τώρα. Ξέρω. Γιατί επηρεάστηκε ρε φίλε, επηρεάστηκε από τους κόκκινους συνεργάτες του. Λοιπόν, Ραπτόπουλε ακούς όμως, ξέρω τι ακούς. Στο ημίχρονο ο Κούτρης στο αριστερό μπακ του Ολυμπιακού πήρε χάπι για τον Έμετο από το Ζαμπά. Κυρία Σμαράγδα, ήμουν σίγουρος ότι θα κερδίσει ο ΠΑΟΚ. Σίγουρος, γιατί αυτή η ομάδα δεν μπορεί να με κερδίσει. Γι' αυτό ήμουν σίγουρος για την ομάδα μου. Με ξένος διαιτητή. 50-50. Μια ένσταση. Πες μου ρε Κόκκινε. Και ο Δανός ξένος ήταν. Δεν με πειράζει. Δεν έχασα όμως. Αν θυμάσαι είπα ότι δεν θα χάσω από την ΑΕΚ. Έχασα εγώ τα λεφτά μου φίλε. Τέλος πάντων, εσύ έχασες και τα λόγια σου που πήρε ο ΠΑΟΚ το πρωτάθλημα. Αλήθεια. Εκτός, να σας θυμίσω. Αλήθεια. Ναι, μα το ξέρω, σε άκουσα πριν. Να σας θυμίσω, εκτός από πρωταθλητές Αυγούστου, είμαστε και πρωταθλητές Φεβρουαρίου. Πάρτε το χαμπάρι. Είμαστε πρωταθλητές. Έρχεται το τέλος του κόσμου. Μετά από Αυγούστου
Είσαι και Φεβρουάριο. Έρχεται το τέλος του κόσμου. Εβδομάδες θα είμαστε πρωταθλητές, θα είμαστε πρωταθλητές. Τα χαιρετίσματά μου στη Στέλλα την Καστέλα. Γεια. Παίρνει το πρώτο πρωτάθλημα. Πλησιάζει το τέλος. Γεια σου Αλέξανδρε. Πλησιάζει το τέλος του κόσμου. Θέλω να πω, αλλά ακούω μια ώρα, άλλα θέλω να πω, άλλα λέω. Λοιπόν, είσαι σε καλό δρόμο. Μούγκαση τσρούγκα όλοι. Ο ΠΑΟΚ είναι μεγάλος, είναι τρανός. Κέρδισε και το ΠΟΚ και μας αφαιρέσαν ακόμα δύο βαθμούς. Καλά ρε, εσύ φοβόσουνα. Και σου έλεγα μη φοβάσαι. Εγώ έλεγα φοβάμαι, γιατί. Γιατί έχουν πει πολλά τα ματάκια 50 χρονών, είμαι και από το 80 τρώω ακριβώς. Και σου είπα μη μασάς, θα το πάρεις. Δεν μας απλά θέλω να δώσω σε όλους τους επιστήμονες εκεί πέρα, τους Ολυμπιακούς, τους αεξίδες και τους Παναθηναϊκούς λιγότερο, γιατί Παναθηναϊκός, οι Παναθηναϊκοί θέλουν να πάρει ο ΠΑΟΚ, επειδή τόσα χρόνια τράγουν για αυτή τη σφαλιά, 20 χρόνια με τα χρόνια του, πώς του λένε, του Κόκαλη και του Μαρινάκη. Είναι κατεστημένο. Θέλω να δώσω χαιρετισμούς στον Κυρσάβα, στον οδηγό του Κυρσάβα, στην κυρία Σμαράγδα. Στο Μάκη, στον Τάκη, στη Σούλα, στον Χρήστο το Σουγιά. Πιο πολύ θέλω να δώσω χαιρετισμούς στην κυρία Σοφία που δεν ξέρει τι είναι Ολυμπιακός Παναθηναϊκός ή ΑΕΚ. Είναι αντιπαοξού αυτή. Α, σε παρακαλώ. Λίγα λόγια για την Κουρκουκού. Σε παρακαλώ. Και πες να πω την κυρία Δώρα, εγώ θέλω σήμερα να νικήσω Άρη την Αυγή Ευρώπη για να είμαστε... Σιγά σαλιάρι, σιγά, σιγά. Και όλοι να κλείσουν... Πέσαν τα σάλια στο πάτωμα, σιγά βρε, σιγά. Σιγά βρε. Το κολλάς πολύ γιατί δεν πάρει το φάλμακο, μπορεί να σε κάνει φράξη στο άτομο. Γεια σου Αλέξανδρε. Το εξώφυλλο του Γκάβρου λέει θρύλε μου που ήσουν. Είχαμε ρεντεβού και δεν εμφανίστηκες. Μάλλον βάλα το περσινό εξώφυλλο μετά το διαβατικό. Λέω σε ένα φίλο μου, ρεπόρτερ του Ολυμπιακού, τον Αβραμίδη. Του λέω, είδες λόγω, μπράβο το φως λέω, που γράφει, το φως δεν είναι πια του Ολυμπιακού. Έχουν κόντρα, δεν το ξέρω εγώ. Κάτι το ήξερες. Τι κόντρα. Ναι, αλλά και ο πρωταθλητής τα ίδια γράφει. Όχι, το φως έξε να βρίζει, δηλαδή τι κόντρα. Δηλαδή την κριτική που κάνει το φως ο Μαρινάκη δεν το αρέσει, του Μπουτόταυρου. Γιατί κύριε, γιατί δεν σας αρέσει η κριτική, για ποιο λόγο. Για ποιο λόγο. Για... Προφανώς και θα υπάρχει λόγος. Όταν λες. Άρα θα υπάρχει κάποια σχέση εξάρτησης. Δεν το τραβάω παραπάνω το σκηνή. Επόμενο. Διαρωτάμε όμως. Χαίρετε κύριε. Μήπως πρέπει και εγώ να στραβώσω Γρηγόρη το στόμα μου για να μπορέσω να μιλήσω. Νομίζω ότι είναι, ταιριάζει με την ημέρα. Καταρχήν δεν κατάλαβες και σήμερα δεν πειράζει. Παναγιώτη, στείλω... έλα. Ναι. Έφτασες τώρα από τη Νέα Υόρκη και... καταρχήν να στείλω τα χαιρετίσματα. Έχει ιδιαίτερη εκτίμηση, άκουσα και τον Ραντόπουλο, ο Γιώργος από την Βοστόνη, χρυσό παιδί, χρυσό παλικάρι. Όχι, στην Κιανόλευκη Βοστόνη. Ναι, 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 ο άνθρωπος στο σπίτι του το έχει κάνει σύνδεσμο του Ηρακλή. Εγώ αν και ξέρεις, εγώ τα αισθήματά μου δεν τα κρύβω, εγώ είμαι Αριανός, η μισή μου οικογένεια είναι Παοξίνος, εγώ είμαι Αριανός. Ναι, τέλος πάντων, ιδιαίτερη εκτίμηση τρέφει και στον Αθλητική Κυριακή ήταν η Αριανή εχθές. Δεν βλέπαν καμία τέτοια. Άκουλα σου πω, Κωστή, άκουλα σου πω. Με σε αυτή την ίδρυκα δεν θα με βάλει. Λοιπόν, εγώ την είδα, στεναχωρέθηκα. Εγώ λέω την αλήθεια. Αλλά αξίζει όμως. Να λέμε, δηλαδή, μπορεί να μην θέλω να το πάρει, αλλά αυτή τη στιγμή ο ΠΑΟΚ τα αξίζει. Καλός ή κακός, έπαιξε το καλύτερο ποδόσφαιρο, παίζει το καλύτερο ποδόσφαιρο αυτή τη στιγμή. Όλοι οι άλλοι είναι λίγοι. Παναγιώτη, αλλά ιδιαίτερα τώρα. Ερώτηση. Ναι. Θα το έλεγες πριν από 30 χρόνια. Εγώ και δεν θα το έλεγα με τίποτα. Πόσο και τώρα χρόνο θέλω... Μακάρι κάτι να στραβώσει. 50 γιατί... κάτι, εντάξει. 56 χρόνια. Λίγος πράγμα κόσμο αυτός, ρε. Αυτός. Ναι. Μίλες τέτοια πράγματα. Άλλον 50, άλλον 20. Ρε. Αλλά όχι, επειδή τον ακούω τώρα όριμο, εντάξει, έκανε και το ταξιδάκι του στο Αμέρικα. Ναι. Να λέει τώρα συγχαρητήρια στον ΠΑΟΚ. Πριν από 20 χρόνια θα το έλεγε. Βρε και τώρα δεν το λέω. Μακάρι να τραβώσει κάτι και να το χάσει. Δεν το λέει. Εγώ το λέω άσχετα το ένα με το άλλο. Αλλά τι να κάνουμε έτσι. Πάντως η αλήθεια είναι, φίλε Παναγιώτη, πριν 2 μήνες τον ΠΑΟΚ το βλέπαμε και δεν μπορούσαμε να δούμε τηλεόραση. Και τώρα το βλέπουμε και χαιρόμαστε. Και κάτι. Έλεγα σε κάτι φίλους για αυτό το έχρωμο που έχει μπροστά ότι είναι μεγάλος παίκτης και το μεγάλο του λάθος είναι ότι τον καταστρέφουνε. Και τώρα όλοι οι φίλοι μου παοξίδες. Ναι, το πήρα χαμπάρι. Το πήρα χαμπάρι. Μου λένε πόσο δίκαιο είχες.
Γιατί έτυχε ο γιος μου, που είναι παοξής άρρωστος, να κάνει με κάποιους ποδοσφαιριστές παρέα του ΠΑΟΚ. Δεν πρόκειται να πω ονόματα. Μην πεις, όχι. Και τα παιδιά το βλέπανε και λέγανε για το λάθος που δεν τον έβαζε ούτε στα φιλικά. Και έρχομαι τώρα εγώ και δικαιώνομαι και με πιάνουν τώρα οι φίλοι. Ναι, μόνο το Μουτσούνα. Το Μουτσούνα τώρα. Του βγήκε ο Πασχαλάκης, του βγήκε ο Ακπόπ τώρα. Επειδή την έχω στείλει, τη στείλει ήδη. Ο Μουτσούνας. Ξέρεις ποιος, έχουμε φωτογραφία τον Ακπόπ και λέμε ποιος Πρίγιοβιτς. Έτσι ακριβώς. Εάν τον πάρουνε, ο ΠΑΟΚ θα πάρει και λεφτά από αυτόν. Εγώ το λέω. Το λέω ότι θα δημοσιευθεί αύριο. Ας, η μαγκιά ήταν το πεις πριν ένα μήνα. Όταν το είπα εγώ εδώ πέρα. Κωστή, το έλεγα πολύ πριν. Θα σου δώσω ένα πριν πήγε ο Ουάρντα. Σε παρακαλώ. Πριν πήγε ο Ουάρντα. Από το σώμα του τάκου. Θα έρθεις να τον κάνεις μια γκάλιτσα γιατί όλα αυτός τα λέει και εμείς δεν λέμε τίποτα. Για πήγε ο Λίγος θα λέει εδώ. Θα βρεθούμε μια μέρα όπως είπαμε. Θα έρθεις να τον κάνεις μια γκάλιτσα λίγο γιατί όλα αυτός τα λέει. Εμείς δεν λέμε τίποτα. Φίγκης είναι φίγκη. Λοιπόν, χάρηκα που σας άκουσα. Γρηγόρη. Έλα. Όποτε μπορείς αυτό που είπαμε. Ο Ασπρομάλης τι κάνει ρε. Η γριά η άρρωστη. Καλά είναι, εκεί στην Τούμπα παιδεύεται κι αυτός. Παιδεύεται και. Καλά, τα πούμε στο, όχι στο αεροδρόμιο, αλλού. Ναι, αεροδρόμιο. Αλλού. Γεια. Ο κύριος Τέρπας Ιορδάνης, όχι Ιωάννης. Φάντε Παρσαρδάν τώρα. Έχω χάσει τα αυγά και τα πασχάλια σήμερα. Τέρπας Ιορδάνης. Τέρπας. Έχει 30 λεπτά να επικοινωνήσει με το 2310 ύποπτο επίθετο. Και τα 390. Γιατί ύποπτο, γιατί. Τέρπας. Ναι, γιατί. Έχεις ακούσει τέτοιο επίθετο. Όχι. Και. Τέρπας. Αν το γράφει η ταυτότητά του. Τέρπας, τι δουλειά μπορεί να κάνει αυτός. Πού να ξέρω. Εισαγωγή, εξαγωγή, το λέω εγώ. Το γέλιο το μεγάλο ναι. είναι με το ψηλού το, την ταυτότητα και τον μπαμπά του. Αυτού το επίθετο το γράφει με αλφα γιώτα και τον μπαμπά του με έψιλον και ωμέγα στην ταυτότητα. Πάρε υπηρεστηρό από το ψηλό. Με το ψηλό είμαστε μια ζωή μαζί, ξεκόλαλο. Έτσι. Λέω, το απλά ένας πληρώνει, άλλος δεν πληρώνει. Ναι. Κοιτάξτε, εγώ δεν έχω τέτοια προβλήματα. Για ένα ευρώ να γίνω γύφτος και εσένα. Μπράβο, Γρηγόρη, μπράβο. Είσαι άπλας μεγάλος. Ποιο μαγαζί έχει σειρά σήμερα, η Μαρμίτα. Μαρμίτα. Η Μαρμίτα. Τι θέμα έχετε σήμερα στη Μαρμίτα. Δικάζουμε το Μαρινάκι. Το Μαρινάκι το δικάζει. Ναι. Πού θα χωρέσει να το δικάζει. Δικάζουμε. Κάνουμε ψυχογράφημα του Αριανού. Δεν έχει ρε. Και... τι θα πει δικάζει το Μαρινάκι τώρα. Και θα βάλουμε. Ποιο Ολυμπιακό θα πάρει τηλέφωνο. Και θα βάλουμε και χαρτομάντισα στο μαγαζί για να λέει τα χαρτιά στι κυρίε. Να βάλουμε και κυρίε μέσα. Κατάλαβε. Κάνω, η παινία λέει τέχνες κατεργά. Ο Σιράζη παίνητας δεν ήσουν ποτέ. Πάμε στον κόσμο, ναι. Αργία, μην τρυπάς κακίας. Ναι. Και δώσεως. Ναι, πρόσεξε, μην την πεις τη λέξη γιατί μπάμα πάνω σε θέσαν τα χέρια. Η εκπομπή είναι σατυρικού περιεχομένου. Ναι, ναι, καλά, ναι. Ξέρω τους λόγους. Ναι. Ναι, έλα φίλε, ναι. Μάλιστα. Καλησπέρα, ραπ. Καλησπέρα, καλησπέρα κύριε. Καλησπέρα, Γιώργος από Χαλάνδρη. Καλά είστε. Γεια σου Γιώργο, γεια σου Γιώργο. Λίγο σύντομα. Το ποιος έπαιζε φιλικά τόσο καιρό φάνηκε χθες. Δεν από πολλά, τα είπατε όλα. Το ποιος έπαιζε φιλικά. Για τον Ολυμπιακό. Ναι, για τον Ολυμπιακό. Δεύτερον, θέλω να πάρει γιατί στράβωσε πολύ το στόμα την Παρασκευή ο Βγερινός, ο Πούλια, όπως λέγεται αυτός για τον Κούτρι. Στράβωσε πάρα πολύ το στόμα του. Θα ήθελα να πάρει τηλέφωνο σήμερα. Ναι, για να μας πει για τον Κούτρι. Ξανά. Ακριβώς. Τρίτον, πολύ σημαντικό, γι' αυτό πήρα. Λοιπόν, εντέχνος οι Ολυμπιακοί έχουν μια εβδομάδα κάνανε πέρα το Σάββα. Λοιπόν, είναι πολύ ύποπτο αυτό και θα σας πω... Όχι, συγγνώμη. Επειδή το γνωρίζω, συγγνώμη. Τι γνωρίζεις. Επειδή το γνωρίζω το θέμα, με επιτρέπεις. Κάτσε να μας επιτρέψει. Για πες, κοκκινά. Είναι σοβαρό. Το και θα μου πεις ό,τι θες. Πες. Άξι, κατάλαβα τι έγινε, γιατί συνέταξε Sport FM. Άσε να σου πω. Όχι γι' αυτό. Λοιπόν, αυτοί που πήραν τηλέφωνο, που χτύπησαν τον Τζίλο, έχουν τηλεφωνήματα με τον αντιπρόεδρο του Ολυμπιακού. Ο Σάββας έχει κάνει αντιπρόεδρο του Ολυμπιακού, δεν ξέρω αν είναι. Καμία σχέση, φίλε μου, άκου λίγο. Καλά, εγώ το λέω. Ναι, φίλε, εδώ δεν είμαστε ούτε δικαστήριο, άκου λίγο. Όχι, δεν είμαστε δικαστήριο, τα στοιχεία που διαβάζω εγώ λέω. Δεν υπάρχει αυτό. Και άκου λίγο ποιο είναι το πρόβλημα. Δεν ξέρω. Ο Σάββας ο Θεοδωρίδης, αυτός ο οποίος γελούσαμε με αυτά που έλεγε τόσα χρόνια στα γήπεδα και ήταν όπου πήγαινε ο Ολυμπιακός και δημιουργούσε καταστάσεις. Ευχαρίστησε την οικογένεια Σαββίδη γιατί είχε ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Γρηγόρη, οι συγκεκριμένοι είναι επιστήμονες. Να τελειώσω, σε παρακαλώ. Εγώ ναι, ναι, το ξέρω ακριβώς. Ευχαρίστησε την οικογένεια. Ευχαρίστησε την οικογένεια Σαββίδη γιατί του στάθηκε και τον βρίσανε. Δεν πήγε ούτε στην κοπή της πίτας. Γρηγόρη, είναι επιστήμονες. Δεν κάνουν τίποτα τυχαίο. Μην τους. Καλά. Εντάξει. Το πας πολύ μακριά, φίλε. Θα το δούμε. Λάθος, συγγνώμη. Ορίστε. Δεν προσπαθώ να. Είσαι λάθος. Σε αυτό σίγουρα. Έχει κάνει αντιπρόεδρος. Μην τους υποτιμάς. Βρε και τώρα αντιπρόεδρος είναι.
Η δικογραφία λέει ότι αυτός χτύπησε τον Τζίλο, έχει μιλήσει με τον αντιπρόεδρο της ομάδας που τον χτύπησε. Φίλε, δεν είναι έτσι, αντιπρόεδρο είναι πολύ. Άλλος είναι, ρε φίλε. Άλλος είναι. Φύγε, δεν μπορούμε να μιλήσουμε. Άλλος είναι. Γεια σας. Δεν είναι ο Θεοδωρίδης. Πάει το μυαλό σε κάτι. Και να σου πω και κάτι άλλο. Και ο Θεοδωρίδης να ήταν με καρκίνο του στομάχου στο 85, τι θα τον κάνανε, ρε φίλε. Δεν είναι όμως ο κύριος Θεοδωρίδης. Άλλος είναι. Του λες μια, του το λες δυο. Πάμε επόμενη γραμμή. Καλησπέρα. Μάλιστα. Ραπτοπούλε. Μάλιστα, κύριε. Πόσο κάνει 40-8? Πόσο κάνει 40-8? Ναι. 32. Ο Άρης έχει 29 βαθμούς. Πώς θα ήταν η ΑΕΚ έκτη θέση και 7 που είπες προηγουμένως? Με τους 8 βαθμούς που έκτισε. Πόσους βαθμούς πήρε η ΑΕΚ τη διαιτησία φέτος? Είπες 8. Έχει 40-8 πόσο είναι? 32 είναι. Ναι. 36 έχει ο Ατρόμητος, 29 ο Άρης. Ναι. Που είναι πέμπτος. Άρα ναι. Δεν μπορεί να είναι η ΑΕΚ έκτη. Ναι. Και που έχω άλλο 10 μάτς. Πού θα πας? Με τον Ζουνίδη, 4-4-2, με τα εξτρέμ που είναι δεκάρια και χωρίς το Σιμόες που πήγαινες. Για πες μας, τώρα που πήρες καλό προπονητή, δεν μπορεί να σου πει κουβέντα κανένας. Όχι, άστο αυτό. Εσύ μου είπες για 8 βαθμούς. Εγώ σου λέω ήταν 2 εχθεσινή με τον Όφη. Μου ανέφερες Ατρόμητο που με πήρα έχασα. Ανέφερες Άρη που κέρδισα 4-0. Ποια μας κέρδισα με τη διαιτησία? Ποια δεν κέρδισες με διαιτησία? Τι? Με τον ΠΑΟΚ δεν πήρες πόντο με διαιτησία? Το 1-1. Το πέναλτι του Σακχόφ που δεν έδωσε. Το χέρι. 90-10 τον έπαιζε ο άλλος με τη μήνυ. Ναι, 810. Άντε βρε. Άσε με ρε αυτό που λέει τώρα. Δηλαδή το χέρι του Σακχόφ δεν ήταν στο 1-1. 1-0 πώς ήταν. Ήτανε και. Μπράβο. Αυτό πιάνω είναι. Μπράβο, μόνος το λες ρε κόκκινε. Ήτανε. Ήτανε πέναλτι και τι ήτανε. Και κάρτα. Μπράβο, το έδωσε. Περίμενε. Το έδωσε. Με συγχωρείς. Άμα δεις τα σφυρίγματα. Φίλε, δεν μπορεί να μιλάς μόνος σου. Αν θες να κάνουμε διάλογο. Όχι επειδή σου άρεσε κάτι. Εγώ σου λέω το χέρι ήταν. Μπράβο. Λοιπόν, και ρωτάω κάτι. Ήτανε πέναλτι χωρίς κάρτα. Ας ήταν και έτσι. Πάμε προς το πέρασμα. Όχι. Κοίταξε, δεν μου κάνεις χάρη. Σου λέω τι λέει ο κανονισμός. Λοιπόν, η κάρτα, η αποβολή που έβαλε στον ΠΑΟΚ ήτανε. Όχι. Τραβηγμένη. Δώσε μου το πέναλτι και μην δίνεις αποβολή. Φίλε, είναι τώρα εντάξει, σε παρακαλώ πάρα. Άκου να δεις. Εγώ όταν μιλάμε σοβαρά. Τώρα θα παραδεχτείς ότι παίρνεις τα μεγαλύτερα σφυρίγματα στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Πότε? Λέει, δεν το παραδέχεται. Επόμενη γραμμή. Τελείως. Δεν το παραδέχεται. Δεν το παραδέχεται. Τι να σου κάνω, μωρέ, που δεν μου δώσαν μια εκπομπή με βίντεο, να έχω δύο τύπους εκεί να γράφουν τσακάλια, φάσεις, ιστορίες, να τους λέω κόψε αυτό, κόψε εκείνο. Τι να σε κάνω, ζω εδώ απάνω, τηλεοπτικά. Αφιέμενα με πει τεμπέλη, ρε. Τεμπέλη. Σαχλαμάρα. Θέλω να κάνεις και εκπομπή. Τηλεοπτικά δεν μπορούν να μου το δείξουν. Οπότε στα λέω στα λόγια, και τα λόγια είναι αέρας και τα παίρνει ο άνεμος, να πούμε. Φου. Άιτε. Ναι. Εσύ είσαι τεμπέλη, μια μισή ώρα δουλεύεις τη μέρα, τεμπέλ χανά. Έλα φίλε, ναι. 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 Ποια είναι? Είμαι ο Κούλης Ολυμπιακούλης. Α, χρυσό μου, εσύ μας έλειπες. Μετά τη βούλα την πλατιπόδα. Σ' άρεσε? Πάρα πολύ, αχ. Και αυτά τα μαύρα τα παιδιά. Και οι τρεις ήταν υπέροχοι. Υπέροχα. Και ο Βαρέλα, και ο Ακπόμ. Ο Βαρέλα δεν έβαλε γκολ. Γύρω γύρω το πήγαινε. Ο Βαρέλα υπέγραψε το καινούργιο του συμβόλαιο χθες. Έτσι, στο πανηγυρισμό, στο τάκλι που έκανε. Να με γλεντάει. Ναι. Εκεί έκανε το καινούργιο του το συμβόλαιο ο Βαρέλα. Τέλεια, παιδιά. Φιλιά στις καράφλες, ως γεια. Αυτός δεν έχει καράφλα. Εμένα πες καράφλα. Μάλλον νόμιζε ο Κουλιανός. Πού να σου κάνει το βίντεο αν πεις εμένα καραφλό. Ναι. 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 Καλησπέρα. Γεια σας κυρία μου. Λοιπόν, από Βαλτερό παίρνω τηλέφωνο. Από Σέρις, Βαλτερό. Πώς το είπατε, τι είδε. Ένα-ένα. Από Σέρις, αλλά συγκεκριμένα από το Βαλτερό παίρνω. Τι είναι το Βαλτερό? Χωριό Πεσερών. Τι είναι, είναι. Δεν το ξέρει κυρία. Κόκκινε. Αγιογράφητος είμαι ο κύριος. Άμα είχα καλό τσίπουρο εκεί, δεν το ξέρει. Ναι. Λοιπόν, έχω ξαναπάρει τηλέφωνο. Πού? Καταρχήν στην εκπομπή. Πού να πάρει. Α, είναι ψηλά στα σύνορα. Ρε κόκκινε. Θυμήθηκα τώρα. Τώρα σε θυμήθηκα. Λοιπόν, είμαι του Χρήστου του Νάσκα ή ξαδέρφη. Έχω ξαναπάρει. Ναι. Λοιπόν, η αριστερή. Σταμάτα ρε. Εκ μέρους του συσύγου μου. Χθες συγχαρητήρια καταρχήν στο ΠΑΟΚ. Ναι. Ο άντρας μου λέει τώρα δικαιώθηκα λέει. Τόσα χρόνια μιλάω, αλλά τώρα δικαιώθηκα. Ναι. Ποτέ δεν είναι αργά. Δεν ξέρω το φάρμακο τίποτα. Στο φαΐ. Λοιπόν, χθες ειλικρινά βγήκα και εγώ τον αγώνα. Τρελάθηκα. Είχαμε πολλές ευκαιρίες. Ήταν ένας ΠΑΟΚ με τα όλα του. Τελείωσε. Συγχαρητήρια. Ήτανε μια ομάδα και κάτι σαν ομάδα. Όχι, δεν ξέρω κόκκινη πάνω. Δηλαδή ειλικρινά σου μιλάω, αν και που μπάλα πολύ δεν ξέρω ποδόσφαιρο. Τα πολιτικά ξέρεις, ξέρω. Λίγο ενημερώνομαι. Αλλά ξέρεις ειλικρινά ότι ευχαριστήθηκα.
Όχι, ειλικρινά, δε. Μην μου πει τώρα. Πόσα παοξάκια θα κάνει αυτό το πρωτάθλημα καινούργια. Ω, κόκκινε. Όχι, άκουνα. Λοιπόν, Ραπτόπουλε, να σου πω λίγο. Βάει. Έλα λίγο, Ραπτ. Όλα καλά, Ραπτόπουλε, με σένα, αλλά όταν αρχίζει τα θεία με στεναχωρεί, ειλικρινά σου μιλάω. Τι είπα, κυρία μου, τα θεία. Όχι, δεν λέω για σήμερα. Γενικά, μην του χαλάσει. Είναι τόσο ωραίο το πάνω, ωραία, αλλά. Ρωτάω κάθε μέρα ποιο γιορτάζει. Ορίστε. Ρωτάω, λέω Κουλιανός κάθε μέρα, είναι το Άγιο Λευτέρι. Λοιπόν, να είστε καλά, κυρία μου. Γρηγόρη, πες το Ραπ να αφήσει ήσυχο το Μαρινάκι, γιατί οι τελευταίοι που πήγαν να το δικάσουν εξαφανίστηκαν. Μάρτυρες, δικηγόροι, δικαστικοί, επιμελητές κλπ. Και μετά δεν μπορεί να τον γλιτώσει ούτε ο Φωτιάδης. Κοίταξε, εμείς τους παράγοντες των ομάδων δεν τους κολλάμε. Στην μπάλα πάνω τους. Ακριβώς. Δεν το λοιπόν, είπα εγώ τον πρόεδρο του ΠΑΟΚ ή του Ολυμπιακού ή της ΑΕΚ να το κάνω μαγιά στη δουλειά του. Στην μπάλα πάνω όταν δω στραβό θα του το πω. Ο Τζόρνταν είναι στη γραμμή. Ποιος Τζόρνταν? Η Ιορδάνη, συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, Τέρπας, από πού είναι αυτό το επίθρο? Γιατί πραγματικά είναι σπάνιο, ναι. Είναι σπάνιο, ναι, είμαστε λίγοι. Η καταγωγή του είναι από Βλάστικο Ζάνης. Α, είσαι σαν τον κολλητό μου τον Κουζόβλαχο. Ναι, μάλλον, ναι. Παραγωγή μόνο, τίποτα άλλο. Βλάχικο. Ομάδα? ΠΑΟΚ. Μόνο ΠΑΟΚ. Άρα σήμερα είναι η καλύτερη σου μέρα. Είναι η καλύτερη μου μέρα. Μετά τη στέψη, την τυπική που λέμε εμείς, κερδίζεις και στο διαγωνισμό. Έτσι ακριβώς. Και αυτομάτως μπαίνεις για την μεγάλη κλήρωση, η οποία θα γίνει live, ζωντανά. Παρουσία συμβολιογράφου εδώ, στο Μετρόπολης 25 του Φλεβάρη. Τέλεια, τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σου και για την ταχύτητά σου. Άκουγες ή σε ειδοποίησες? Άκουγα, στη δουλειά είμαι, στη δουλειά είμαι. Για τον κύριο Ραπτόπουλο, σας ακούμε κάθε μέρα εδώ. Και με το που το άκουσα, λέω έφυγα, φεύγω να πάρω τηλέφωνο. Και όπως είπε ο Κόκκινος, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, για το reunion του Δευτέρου Λυκείου Τούμπας από φίτο του 1986 θα τα πω μετά το διάλειμμα. Μέση λεμήνυμα ο Τερεπέουλου. Λοιπόν, πάμε. Διάλειμμα και... τώρα που είναι. Λοιπόν, οι γραμμές είναι κατηλημένες. Υπενθυμίζω ότι στην Εσκιάδης Βαλοδήμος τηλεφώνεται σήμερα στο 23 15 96 5 96, γιατί για κάθε γκολ του ΠΑΟΚ πήρατε και 500 ευρώ έκπτωση. Δηλαδή, για κάθε αυτοκίνητο 1,5 χιλιάρικο κάτω στην αρχική τιμή. Περισσότερα πηγαίνοντας μια βόλτα στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών ή τηλεφωνώντας στο 23 15 96 5 96, είτε για Σκόντα, είτε για Kia, είτε για Hyundai. Κόσμος περιμένει στις γραμμές, πάμε. Παρακαλώ. Καλησπέρα. Χαίρετε, τι κάνεις? Καλά είμαι, εσείς? Υπομονή κάνω. Λοιπόν, λέγε ένας Μάραγδα. Σήμερα δεν πήρα, γιατί θα βιαστούν κάποιοι να πούν ότι προκλήθηκα και πήρα τηλέφωνο. Λοιπόν, σήμερα πήρα γιατί τα άκουσα να λένε διάφορα, αλλά αυτό είναι το λιγότερο. Λοιπόν, τα παντελόνια δεν είναι αντρικό προνόμιο, παιδιά. Και δεν το λέω σε σένα, απευθύνομαι σε κάποιους που μπορεί να θεωρήσουν ότι το να παίρνει τηλέφωνο μια γυναίκα σε τέτοιες εκπομπές είναι μαγιά ή είναι κάτι περισσότερο από αυτό που της πρέπει. Η γυναίκα μπορεί να είναι και φύλαθλος σε κάποιο άθλημα, οπότε έχει κάθε δικαίωμα να πει τη γνώμη της. Εγώ ποτέ δεν καταφέρθηκα εναντίον του ΠΑΟΚ αγωνιστικά. Είπα μόνο ότι θα πρέπει η τόνη να είναι χαμηλή και ότι είναι πιο όριμο για όλους όσους παρακολουθούν οποιοδήποτε άθλημα, να λένε ότι πρώτα θα δούμε το αποτέλεσμα του αγώνα και μετά θα πούμε τα συγχαρητήριά μας. Εγώ λοιπόν σήμερα, σαν υγιής φιλαθλός, έχω να πω το εξής. Ο ΠΑΟΚ εχθές έδωσε ρεσιτάλ αγωνιστικής ικανότητας και ευφυΐας. Ο ΠΑΟΚ εχθές ήταν εξαιρετικός, έχει κάθε δικαίωμα να πάρει το πρωτάθλημα φέτος και αυτό σημαίνει ότι βλέπω πλέον, όχι πλέον, ότι βλέπω κάθε Σμαράδα και κάθε αγώνα δεν με αμφιβάλλω καθαρά ματάκια. Άκου λίγο, είχα κάνει ένα σχόλιο, μία παρατήρηση. Mm-hmm. Το κομμάτι ανάλυση τεχνικού, πώς θα παίξουν 3-5-2, 4-4-2 κτλ. Του είναι του Κωστή και δεν πρόκειται να μπερδευτώ ποτέ σε αυτό. Απλά είχα κάνει μια επισήμανση και σε σένα και σε πολλούς. Mm-hmm. Λέω, μην παραμυθιάζεστε από τις εμφανίσεις του Ολυμπιακού να με συγχωρούν οι οπαδοί όλων των ομάδων mm-hmm. με mm-hmm. τους υποδέστερους αντιπάλους. Mm-hmm. Είναι, έτσι είναι, σωστά. Είναι υπερτιμημένος. Δεν έχει, τα σχόλια μου ήταν δύο. Δεν έχει άμυνα και δεν έχει φορ. Χτες δεν είχε ούτε και χαφ. Εγώ ξέρεις τι ήθελα να ξεκαθαρίσω σήμερα? Ότι είμαι τόσο υγιής φίλαθλος
που μπορώ και εντελώς, ξέρεις, το λέω δημόσια τώρα, δεν μιλάω στο διπλανό μου. Καλά, δεν είστε και παιδάκι, μια ηλικία γυναίκα. Ναι, απλώς επειδή άκουσα, ξέρεις, λίγο... Σβαράδα, όταν μπαίνεις στο τρυπάκι να ασχοληθείς με κάτι που κακώς θεωρείται αντρικό σπορ, δυστυχώς υπάρχουν και αυτά. Θα έχεις εξιστικά. Και θα πρέπει... Δεν έχω τέτοια προβλήματα. Μπράβο. Δεν πήρα γι' αυτό παιδί μου εγώ σήμερα. Εγώ δεν πήρα να δώσω συγχαρητήρια στον ΠΑΟΚ, διότι άνθρωποι ήταν υπέροχοι. Πώς να... Δηλαδή πω, τι να πω τώρα. Και ο διαιτητής στο ΑΕΚ Όφη που δεν έδωσε το πέναλτι, υπέροχος ήταν. Γιατί το άλλο που έδωσε ήταν πέναλτι, ας πούμε. Άσε τώρα, εντάξει. αυτό θέλω να πω, ότι βλέπω καθαρά. Μην μπερδεύονται λοιπόν όταν λένε το... ξέρεις, πήρε Μαράγδα και είπε για τον ότι ο ΠΑΟΚ δεν θα το πάρει και είδες είχαμε μανιχές κανόνες. Μην το δίνει συνέχεια, να είσαι καλά. Μη στεναχωριέσαι. Εδώ έχουμε μια Μαράγδα που τα βλέπει τελείως διαφορετικά τα πράγματα. Εσύ βλέπεις να στεναχωριέμαι. Εγώ πήρα γιατί είπα κάτι. Τα παντελόνια δεν είναι αντρικό προνόμιο. Πήρα λοιπόν για να τους πω ότι παιδιά υπάρχουν και γυναίκες που όταν κάνουν μια δήλωση είτε δημόσια είτε στο διπλανό τους την υποστηρίζουν. Δεν κρύβονται. Να είσαι καλά. Άντε φιλάκια, bye. Φιλιά, παρακαλώ. Πάμε. Φαγάμε και φιλιά. Ναι. Έλα, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Έλα, με ξέχασες, έχεις χρόνια να με ακούσεις, δεν πειράζει. Για βοηθά. Βασίλης, από Γερμανία, χρόνια μας πολλά. Πού είσαι ρε θήριο εσύ. Δεν σε θυμάται φίλε. Δεν σε, άμα του πεις ποιος Βασίλης είμαι, πού είσαι ρε θήριο εσύ, δεν σε θυμάται φίλε. Κάντον ένα τεστ. Με θυμάται, μου έγραψε και χρόνια πολλά προχθές στη γιορτή. Φρε, δεν σε θυμάται. Θα μου πει τώρα, με τον άνθρωπο 15-17 χρόνια μιλάμε. Εντάξει, έχουμε βρεθεί, πιάμε και μια μπύρα κάποια στιγμή, αξιωθήκαμε. Μία έπιατε. Σαν να παραγέμισες παραπάνω σου, ακούω την αναπνοή σου λίγο βαριά. Ενώ η δικιά σου η αναπνοή ελαφριά είναι. Έχει πιο βαριά και τη Σπεράντζα Βρανά. Έχει κρύο. Ναι, ναι. Είναι ο Βασίλης ο Μόσκοβιτς. Επειδή σε ενδιαφέρει, είναι ο Βασίλης ο Μόσκοβιτς. Ναι, σιγά. Μην είναι ο Βασίλης ο Τράιουμφ. Αυτός. Πού να το θυμάμαι εγώ το Βασίλη. Όχι, φίλες, δεν ξέρετε κανένα ποιο είναι. Δεν το θυμάμαι. Πού σε, ακούς, πολλούς πανηγυρισμούς ακούω. Δεν θα έπρεπε. Εμείς είμαστε στεναχωρημένοι. Δεν θα έπρεπε. Εσύ στην Ελλάδα είστε. Ξέρετε, θα σου κάνω αυτή αύριο μεθαύριο. Έχει 10 αγωνιστικές ακόμα. Ναι. Εγώ δεν θα πανηγύριζα πριν τελειώσει το πρωτάθλημα. Καλά, εσύ τώρα περίμενε να πέσει όλο πλάνο. Με δουλεύεις τώρα. Δεν σε δουλεύω καθόλου. Δηλαδή, τι πιστεύεις, ότι όλα τα παιχνίδια είναι σαν τον Ντόρτμουντ με την Χόφενχάιμ? Ρε φίλε, σοβαρά μιλάς. Πώς θα χάσει. Πρέπει να πέσει το αεροπλάνο που έχει τους παίκτες. Πώς θα χάσει πάνω το πρωτάθλημα. Φύγε από εδώ πέρα. Βασίλη, μην με δουλεύεις τώρα. Κόφτη την πλάκα. Πάμε. Αηδίες τώρα. Άιντε, καλύτερη ομάδα παίρνει το πρωτάθλημα. Με τον καλύτερο πρόεδρο, τους καλύτερους παίκτες, αλλά όχι τον καλύτερο προπονητή. Ξεκινάει με τον πρόεδρο, πάντα τον προπονητή. Λοιπόν, δεν είναι. Δεν είναι κόκκινη, αυτή είναι η αλήθεια. Τι να κάνουμε τώρα. Τι να κάνουμε τώρα. Όταν τα εδώ του κάθεται. Όταν τα έπαιρνε ο Μαζουράκης, τα πρωταθλήματα του Μαζουράκη. Είπα οπότε κάτι. Σύπα. Λοιπόν, δηλαδή, άμα σε κολαντρίζουν. Δεν με κολαντρίζουν. Λοιπόν, Τερεπέογλου Γιώργος, στέλνει το μήνυμα. Ως πρόεδρος της ομάδας της σελίδας Απόφοιτη 1986 δεύτερο Λύκειο Τούμπας, λέει εδώ τον Μπόι. 2 Μαρτίου συγκέντρωση συμμαθητών στον Καραβόμηλο, ετοιμάσου μου λέει. Είμαι και εγώ προσκεκλημένο. Εσύ προσκεκλημένο θα είσαι. Εγώ προσκεκλημένο, είσαι πιο μικρό. Εγώ είμαι το 88. Εσύ είσαι το 70. Το 88 αποφύτησε. Το 88 αποφύτησε. Είσαι πιο μικρό λίγο. Δεν τιμή ένα και δεν δικαιούμαι. Πώς δεν δικαιούσαι. Να παραστώ. Πώς δεν δικαιούσαι. Να με δει και ο φίλο μου στον Καραβόμηλο. Και αυτό συμμαθητή μα ήταν. Τι ποιο ήταν συμμαθητή μα. Ο Καραβασίλη. Δεν ήταν. 4 χρόνια στην ίδια τάξη ήταν. Θα μας αρχίσει κάτι μπάτσο Καραβασίλης, έχει και ένα χέρι βαρύ. Δεν λέω ότι έχει ελαφρύ το χέρι. Ενώ εσύ που περνούσες, πήγαινε ο Μηταράς, πόσα θέλετε, τόσα. Μια χρονιά δεν τα κατάφερε. Εντάξει, φανταστείτε, με εξαγορά και μια χρονιά δεν τα κατάφερε. Έλα, αηδίες. Άρε, Βατραχομούδι. Βατραχομούδι. Ναι, μετά το Βατραχοπόδι. Ρε, τι σαρδάμι είναι αυτός. Βατραχομούδις. Τα έχω χάσει. Είναι καιρό. Μην πίνεις αλκοόλ πολύ. Μην. Ελάτωσέ το. Δεν είναι λόγω αλκοόλ. Βατραχομούδι. Τι, από τι λόγο. Λόγω ΠΑΟΚ. Λόγω ΠΑΟΚ. Βατραχομούδις εγώ. Ναι. Μάλιστα κύριε. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας κύριε. Τι κάνετε, είστε καλά. Καλά. Καλώς το Θεό. Καλά. Έλα ρε σφυράκα. Γεια σου κόκκινε. Εσύ έμα... Προχθές ο άλλος ο Φαλακρός δίπλα σου να πούμε. Είναι αλήθεια ότι πήγες Τούμπα και πήγες στην Κρήτη να δεις τον Ηρακλή να μην κερδίζει. Λέγε ρε. Ναι, πήγα στην Κρήτη ρε παιδί. Να λιγαρνασώ. Είχε την κόρη εκεί πέρα και πανηγύριζα κιόλας με τον Ηρόδοτο. Μόλις έβαλε τον κόλο Ηρόδοτος. Μόλις έβαλε τον κόλο Ηρόδοτος πανηγύριζα να πούμε.
Λοιπόν, το προσωνύμιο που μας έχετε κολλήσει πονόψυχους, ναι, θα πάει για τους Ολυμπιακούς. Δηλαδή. Γιατί άμα τους ακούς τα άλλα τα ραδιόφωνα που εμείς είμαστε ατυχές, δηλαδή τους ακούμε, γιατί δεν σας ακούμε εσάς, και ας το πάρουνε μωρέ, και δύο αρνιά θα βάλουνε, ποιος θα τα φάει, ποιος θα πάρει να φάει δύο αρνιά. Τα δικά μας τα αρνιά, ρε πονόψυχοι Ολυμπιακοί, έχουνε κάκαλα. Δεν είναι στήρα να πούμε σαν τα δικά σας 44 πόσα έχετε. Αυτό βάλετε το καλά στα εγκεφαλικά σας κύτταρα μέσα. Ανεβασμένους στους φυρακές. Μα έτσι είναι ρε φίλε. Προχθές τον έλεγα το διπλανό σου να πούμε το Βατραχομούρι που τον είπες και εσύ. Βατραχομούδης. Είναι Βατραχομούδης. Ναι, τον είπε. Τώρα που ζήτησε τα παπούτσια του και το... Τώρα που ζήτησε και τα παπούτσια του το μουσείο του Λούβρου, τώρα να δεις. Τα παπούτσια να τα βγάλεις φωτογραφία και να μου τα στείλεις στο Viber. Τα ανέβα στο Facebook, ε. Θα σε κάνω έτοιμα φιλίας γιατί δεν σε έχω φίλο. Δεν σε γνωρίζω από κοντά, γι' αυτό δεν σε έχω φίλο. Με γνωρίζεις γιατί θα προσέξεις. Ο κόκκινος έχει πλούσιους φίλους, φτωχό φίλο δεν έχει. Αν έχεις λεφτά, εντάξει. Έχω λεφτά ρε, δόξα τω Θεώ. Λεφτά υπάρχουν να πούμε. Το είπε και εκείνος ο φαλακρός ο άλλος. Κατάλαβες. Γεια σου φυράκια. Συγχαρητήρια για την νίκη. Νίκη στον Ηρακλή. Συγχαρητήρια φίλε. Συγχαρητήρια. Επόμενος. Έλα φίλε. Πιο καραβόμιλο ρε. Για το ζόγια και για το τσάι και συμπάθεια είστε να πούμε. Να μαζευτείτε. Όχι ο Παύλος. Μπαρμπάδια. Ή άντε πάτε στον καραβόμιλο, βάλτε και μια πέτρα στο λαιμό σας και βουτήξτε να πούμε. Μπαρμπάδια. Πάνε τώρα στην Τίνα. Μπαρμπάδια. Κάνε παραγγελία ένα τσίπουρο με 30 γράδα. Πού θα βγει ο μπαρμπάς τσίπουρο ρε. Εγώ θα βγάλει εγώ θα πιω ρε για να με χτυπήσω το κεφάλι γιατί δεν μπορώ να το χωνέψω αυτό που έγινε τώρα. Για να κάνει αντί για 12-40 την εκπομπή 16. Ναι. Τώρα Γρηγόρη, σ' αγαπάω, σε λατρεύω, 35 χρόνια είσαι αδερφός μου. Αλλά άμα πεις 4 φορές γρήγορα το Βαλτερό, θα το βγάλεις Βατερλό ρε φίλε. Εννοείται ρε φίλε. Πώς το περίμενα, σε λατρεύω, σε λατρεύω. Τέτοια, να σου πω κάτι, σε πειράζω τόσα χρόνια, σε λέω πρωταθλητή καλοκαιριού. Σε λατρεύω. Και παίρνεις πρωτάθλημα ρε φίλε από το Φλεβάρι. Κάθετε. Δεν χωνεύεται αυτό με τίποτα. Γι' αυτό άλλο πλακώθηκε τις ουρωτές, Κωστής. Αυτό συζητάει και εγώ στα τσίπουρα. Τι Βατερλό να πω τώρα. Συγχαρητήρια, καλά δεν θα σχολιάσω τίποτα για χθες. Τα έχουν πει όλοι. Συγχαρητήρια στη Σμαράγδα για αυτά που είπε και την τοποθέτησή της. Εξηγήθηκε αντρίκια. Δύο ενστάσεις έχω. Όπως τα παντελόνια δεν είναι μόνο αντρική υπόθεση. Να ξέρετε και τα κουστάνια δεν είναι μόνο γυναικεία υπόθεση. Η διπλανή μου ξέρει καλά. Α, ναι, έτσι. Και είπε για τον Πάοκ εχθές και ο Πάοκ εχθές. Αυτό είναι η μόνη μου ένσταση που αναφερόταν για τον Πάοκ εχθές. Δεν είναι ο Πάοκ εχθές, είναι ο Πάοκ φέτος. Απλά εδώ ήταν. Δεν νομίζω ότι το είπε για. Δεν μου λες φίλε. Υποτιμητικά. Για ο Παύλος είναι, ναι. Για πες φίλε. Παύλο, άκουδα. Πιάστηκε και υπερπαθημένος και εσύ και ο κόκκινος, τώρα πλάκα δεν κάνω. Στέλνει μήνυμα ο Παναγιώτης Κερμανίδης. Είμαστε πια πρωταθλητές. Πιστεύετε ότι οι παλέμαχοι του ΠΑΟΚ χαίρονται που παίρνουν ΠΑΟΚ πρωτάθλημα? Γιατί ρε σηκωστή. Τι λέει ρε, να τους κλέβουν τη δόξα οι άλλοι, τώρα πλάκα μας κάνεις. Όχι ρε. Ρε Παύλο, εσύ το άρχισε μετά από τόσα χρόνια. Άλλαξε αυτός. Αυτός τι νομίζει τώρα. Κοίταξε. Αυτός τώρα ξέρεις τα λέει. Ότι ο Ασλανίδης, αν ο ΠΑΟΚ κάνει τον double, θα αρρωστήσει. Ναι. Κατάλαβες. Ναι. Και θα έρθει ο Αχιλλέας εδώ να το δώσει κανένα δυο πλακόνια. Να δώσει. Άλλο λέω εγώ. Υπάρχει περίπτωση να πάρει ο ΠΑΟΚ double αίτητος και να χαρούν οι παλέμαχοι του ΠΑΟΚ. Κόβουμε. Τι να μην χαρούνε, ρε. Τι να χαρούνε. Λοιπόν, άκου. Σε έχουν ξεχάσει, ρε μετά. Τι να χαρούνε. Πάρε μετά στον χρονοτούμπολο από τη ιστορία. Δεν χαίρεται κανένα. Σου μιλάω με πάσα ειλικρίνεια. Ναι. Με τη θεία δίκη θα χαρούνε. Μιλάω για βρε τώρα, βρε. Λοιπόν, με πολλούς ποδοσφαιριστές παλεμάχους όλων των ομάδων γνωριζόμαστε και μιλάμε. Πίνουν καφέ και ουίσκι. Ναι. Ό,τι θες. Ναι. Λοιπόν, κάνουμε την κοπή της πίτας. Ο Φαλακρός πήγε να αλλάξει παπούτσια γιατί με την εκείνα που είχε. Έβαλα τώρα καινούργια του Facebook. Με το φερμουάρ μπροστά για κορδόνι. Άστο, δεν υπάρχει. Λοιπόν, το είδα. Και τι έπαθες, παίρνουμε τα τρεσενσύνηματά σου. Έπαθα σοκ, ταρακουνήθηκα βασικά. Νόμιζα ότι η εικόνα είναι ανάποδα. Την γύρισα 3-4 φορές για να δω ποιο είναι το μπροστά του. Αφήστε τα συναισθήματα των άλλων που χάνουν τη δόξα. Και μου λέει ο Αχιλλέας, ρε εσύ δεν το πιστεύω, λέει φέτος πάμε να το πάρουμε αίτητη. Άκου. Ναι, από μέσα του και, και το λέω καλά ρε εσύ. Δεν το πήρατε εσύ. Και εσείς με εκείνη την ομαδάρα. Να το. Ο Αχιλλέας τα παντελόνια τα τιμάει. Από την πρώτη μέρα που μιλήσαμε δεν έχει αλλάξει κόμμα σ' ό,τι έλεγε. Άλλο λέω εγώ ρε.
το λέω και δεν σε χαλάει ρε σύλλο που... Γιατί να με χαράσει. Χαρά μου. Κοίτα, άκου. Την ερώτηση την κάνει ο Κόκκινος γιατί ο ίδιος θα στεναχωριότανε. Και επειδή θα στεναχωριότανε ο ίδιος γιατί άλλος του φάγε τη δόξα. Ναι, ναι, αυτό. Ρωτάει και τον άλλο. Τι θες να σε πει ο Αχιλλέας. Στεναχωριέμαι που θα πάρουν αυτή την double με λεφτά τόσα εκατομμύρια ευρώ και εμείς παίρνουμε καζόζες. Δεν θα στεναχωριέται λες. Ότι άλλοι ματώναν γόνατα και άλλες είχαν το Λίτσα εκεί για τους άλλους διαιτητές ενώ με το Λίτσα και με αυτούς. Δεν αζηλεύεις. Εδώ σου λέει η αλέρωτη να πούμε. Τα μισά σορτσάκια τα άσπρα χωρίς πράσινο ήταν χθες. Χωρίς γρασίδι να πούμε. Στο Καραϊσκάκι. Άκου τώρα Σλανίδη, άκου. Ο Φακής εμείς. Και γουρλώνει το μάτι. Και με κάνει το δάχο. Ο Φακής μας έκλεψε. Μας λίστεψε. Και ο Πατακός επάνω, σαν τον Κέσσερα, να κάνει το δάχτυλο προς τα, προς τα κάτω. Φάτε τους. Και ο Φακής ήρθε το 77 και τον κυνηγούσαμε στο Καφταζόγριο. Αλλά προγράμμαμε τον επόπτη. 7 χρονών τι να κυνηγήσεις. Κάνα σάντουιτς να κυνηγούσες από τα καινούργια προγόντα. Τι να κυνηγήσεις 7 χρονών. Ο Παύλος θυμάται πάρα πολύ καλά το πόσο ενεργό μέλος ήμουν του Ηρακλή από το σχολείο. Έτσι ακριβώς. Μόνο που στα 43 σου ανακάλυψες τα καμένα βούρλα. Δεν ήξερε πού ήταν καμένα μούρλα. Για εξήγησε του Παύλο. Δεν ήξερε ρε, μια χαρά. Τον κυνηγούσαν εκεί. Προχθές είπε, το σταμάτησε ο αστυνομικός διευθυντής και τον λέει δεν θα φύγετε από εδώ με τίποτα και τους πήγαν μέσω τρικάλων. Μάλιστα. Του έλεγε προχθές. Φαντάσου το οπαδικό κίνημα του Ηρακλή. Τι ήταν τότε που είχαν από τους αρχηγούς τον κόκκινο. Κάτε τώρα. Το οπαδικό κίνημα του Ηρακλή. Πάμε επόμενη γραμμή. Το τραβήξαμε πολύ το θέμα. Καλημέρα. Επόμενος κύριος, ναι. Έτσι. Ατς. Προκαλείς. Έλα, Βιλέ. Καλησπέρα. Ναι. Καλησπέρα. Θέλω να πω κάτι. Τόσα χρόνια, 10 χρόνια βλέπουμε το πρωτάθλημα. Mm. Θα έπρεπε να έχουμε κάποια καλύτερη θέση σαν Παουκάρα. Ναι. Αλλά δεν την είχαμε. Οχ. Ναι. Τι οχ. Γιατί οχ. Ναι, δεν μπορεί. Δεν ισχύει. Δεν ισχύει. Κόκκινε. Φίλε, όπως τρώνεις κοιμάσαι. Συγγνώμη, εντάξει. Απλά τώρα πέρσι, έχουμε και το... Πέρσι, συγγνώμη. Πέρσι συγγνώμη. Το πρωτάθλημα ήταν δικό σου. Ναι, απλά τώρα μπήκαμε σε μια σειρά. Τι να κάνουμε, μας ξεγελάσανε οι Αθηναίοι, αφού Ελλάδα είμαστε. Και τον πρόεδρο το ξεγελάσανε, τι να κάνουμε. Τον ξεγελάσανε τον πρόεδρο. Το ξεγελάσανε, δεν ήταν έτοιμος. Τώρα είναι έτοιμος. Αλλά το θέμα είναι ότι 10 χρόνια... Μπορούσαμε να πλησιάσουμε στο πρωτάθλημα. Ρε φίλε, μισό λεπτό για να συνοηθούμε. Άντε να πέρσι έκανες λάθος. Πώς θα συνολογείς. Έκανες λάθος πέρσι. Τι συνολογείς θα κάνει τώρα. Άντε πες ότι έκανες λάθος. Ρε αυτοί, εγώ θα συμφωνήσω μαζί σου. Οργανώσαν τα πάντα για να μην πάρεις πρωτάθλημα. Ρε εντάξει. Εσύ εγώ... το έκανες το λάθος. Βρέθηκε ένα χαρτάκι. Ρε άστο αυτό, άστο. Ωραία. Άστο αυτό. Λέω τώρα από εδώ και πέρα. Το πήραμε το πρωτάθλημα. Απλά λέω το εξής. Λέω το εξής. Το βασίζω εκεί. Ξένοι διαιτητές στα ντέρμπι. Άμα στο Καραϊσκάκι είχαμε Έλληνα διαιτητή και στην Τούμπα Έλληνα διαιτητή, άμα τα βάλεις κάτω από την προϊστορία, άμα βάλεις μείον 6 στον ΠΑΟΚ και συν 6 στον Ολυμπιακό, τώρα θα ήταν 3 πόντους μπροστά ο Ολυμπιακός. Έχω μια απορία. Ανεξαρτήτως... Άσε την απορία. Σοβαρή είναι τώρα. Μη. Άντε πες. Ο Θεοδόση μιλάει καλύτερα ρώσικα ή γερμανικά. Ρε κόκκινε, γιατί το κάνεις αυτό. Ο Θεοδόση μιλάει καλύτερα ρώσικα ή γερμανικά. Ποιος είναι ο Θεοδόση. Εγώ μιλάω τώρα. Δεν μου αφήνεις να μιλήσω δηλαδή τώρα. Δηλαδή γιατί το κάνεις αυτό ρε κόκκινε. Γιατί είναι ανάγωγος ρε φίλε. Αυτά του μάθα στο Άγιον Όρος. Γιατί όμως. Του μάθα να είναι ανάγωγος. Λέω χαζομάρες. Όχι ρε. Λέω χαζομάρες. Γιατί δηλαδή με διακόπτει. Γιατί είναι ανάγωγος ρε φίλε. Ναι ρε παιδιά, αλλά εγώ θέλω να πω κάτι πολύ βασικό για τους παοξίδες. Δηλαδή εντάξει, έχουμε τους Σαββίδη, έχουμε αυτά και μας παίζουν κόντρα διαιτησία. Μην κλαις ρε φίλε σήμερα, μην με το χαλάς. Ας τον Καζατζίδη, πέτα το στα σκουπίδια το δίσκο. Το υπάρχω. Εντάξει, φύγε ναι, φίλε. Σ' αγαπώ πολύ. Όχι άλλο Καζατζίδη. Δεν μπορώ άλλο Καζατζίδη. Πρωτάθλημα πήρε αίτητος. Δεν θέλω άλλο Καζατζίδη. Μη. Επόμενος, ναι. Ναι. Δεν μου λες. Μάλιστα. Μητροπάνος έκανε. Άλλος κλάψας.
Και αυτός κλάψας είναι. Ποιο να σου βάλω το τσαλίκι να σου βάλω. Βάλουμε τον Πάριο ρε. Βάλουμε τον Βοσκόπουλο ρε. Ωχα μάνα. Καλά, άτε, ο Βοσκόπουλος. Εντάξει, τη βρίσκουμε την άκρη. Και κάνα μάγκικο τραγούδι να πει να πούμε. Εντάξει, θα βάλουμε και τον Αβραμαντίνη. Το κλάμα, το κλάμα. Πήρε ένα κουμπιό του στο τέλος. Θα πας με κατάθλιψη στους ψυχιάτρους θα πάμε. Ναι, λοιπόν, άκου. Κόρη του γυαλού μη κλαις. Άσε με ένα χαρό σήμερα. Ευχαριστώ, ναι, άκου να. Ευχαριστώ τον Πάου για το δώρο της στη γιορτή μου που με έκανε χθες. Και γούσταρε η ψυχή μου. Ένα του κρατούμενο. Και δεύτερον, ναι, χαράλαμπο με λένε σήμερα. Χθες οι χαράλαμποι, σήμερα οι βλάσινες. Δεν παίζει κανένας. Άμα είναι κανένας βλάσης αριανός, να παρακαλώ. Τώρα βλάσης να σε λένε τι δουλειά να κάνεις. Έχω έχω φίλο βλάση Ηρακλειδέα, ρε. Α, εντάξει, καθόλου παράξενο. Από εκεί να καταλάβεις. Το λένε βλάση και τι είναι Ηρακλειδέας. Χαρά δεν θα δει τη ζωή του. Ραπτόπουλε, εσύ ήσουν πάνω στο λογιστήριο. Δεν άκουσες τι είπε. Τα κλειδιά δίνουν πρωταθλητή να πούμε και κάτι τέτοια. Κάτι καλά, ναι. Σε απολογία ήμουν, δεν υπάρχει να πούμε. Να ζει ο Θεός να το δίνει χρόνια και να. Δεν κατάλαβε. Έχω φάει τέτοιο στραπάτσο σήμερα που είπα. Ναι. Ο Πετκανίτσας δίνει πρωταθλήματα. Δίνει πρωταθλήματα. Τα τσίπουρα που πίνει. Δεν υπάρχει φίλε. Πάει και ρωτάει τα αγράδα. Έχει κάψει τα κεφαλικά. Καταλαβαίνεις τη ζημιά έχω πάρει σήμερα. Γερό κουκοπλόκο είπατε σαν γουρίνα μου, σε καταλαβαίνω γουρίνα. Πού να συνέλθω. Πού να συνέλθω, ναι λοιπόν να πούμε. Πού να, τι να σε πω ψέματα. Και κάτι τελευταίο να κλείσω, η κυρία Σμαράγδα, με την ωραία αυτή φωνή πρέπει να είναι πολύ καλή. Σε σέντεξη Σμαράγδα. Θέλω την Πέμπτη να βγει να κάνει προβλέψεις για το ΑΕΚ, για το Ολυμπιακό ΣΑΕΚ. Εκεί στο Τηγάνι, που θα φαγωθούν τώρα ο Τίγρης με τον Βούβαλο να πούμε, με τον Βίσονα, πώς το λένε αυτό το πράγμα να πούμε. Θα κάτσουμε εμείς στα τέτοια, στα, πώς τα λένε, στα σκαρέκλες και θα το απολαύσουμε αυτό το θέαμα. Θα δεις τον Κωστή να μυρίζει τσίπουρο και να λιποθυμάει. Ναι. Μεθάει κατευθείαν με τη μυρωδιά. Κάτσε, ναι, εγώ τώρα για την Κυριακή μιλάω τώρα. Εμείς θα έρθει εδώ ατρόμητος, εντάξει. 2-0-3-0. Δεν έρχεται ατρόμητος, στη Ριζούπολη πάντρε. Στη Ριζούπολη πάντρε τώρα. Το άλλο το μάτς είναι όλα τα λεφτά να πούμε. Άμα φέρει κανένα χιλιά, πάμε για 10 μάτς. Άστε το ρε, άστε το. Για 10 μάτς. Άστε το ρε, καληνύχτα. Και ο Παρθενάκης του μπασκετ, του μπάσκετ, του μπασκετικός. Ο μπασκετικός Παρθενάκης έπιασε 3-1 σκορ. Μετά με έδειξε το δελτίο. Σκύλος μαύρος. Μπράβο τον Παρθενάκη. Πολύ καλός, ναι. Πολύ καλός και όμορφο κούνελος. Τον γυάλισε και τον Παρθενάκη. Αυτό κατάλαβες εσύ. Εσύ τώρα θα ακούει τώρα η γιατρέσα και θα δημόσει. Θα σου κάνει σκηνές. Θα πάρει βούλα η πλατιπόδα, θα γίνει χαμός. Πάμε ρε. Ναι. Μάλιστα. Ναι. Ναι. Καλησπέρα και καλή εβδομάδα. Ναι. Συγχαρητήρια για όλα. Συγχαρητήρια. Πήρα σήμερα εκτός από την Βένα, έπαιρνα φόρτσα την εφημερίδα σας. Είναι πολύ μπροστά τελικά τέτοιο. Η Metro Sport. Τι πολύ είναι? Καλύτερο ρεπορτάζ για τον ΠΑΟΚ. Αφού έχει ήθελα καλύτερος ρεπορτάζ. Έτσι. Εντάξει, έτσι όπως το λες, αίτητος. Κώστα, ξέρει, είμαι ο ΠΑΟΚΣΙΣ, θυμάσαι τότε με τη λευκή την μπλούζα πριν 2 χρόνια στη στάση στην ανάληψη που ήσουν στο Κεφωνίδη. Με τα 2 τα σκουλαρίκια. Σε θυμάμαι, ίσως ναι, μια παραβατική φίλουρα, ναι. Να σου πω ποιο είναι το πιο δύσκολο μάτι για τον ΠΑΟΚ. Θα ναι. Το πάρει με μισό μηδέν. Ναι. Με την Ξάφη, στα πηγάδια. Το πιο δύσκολο είναι. Λοιπόν, ΠΑΟΚΣΙ με την παραβατική μουρή. Ναι, έλα, έπαιξε και ο πιο μου στον Ηρακλή, έχω συμπάθεια τέτοιο. Λοιπόν, παρόλο που οι συνδεσμικές σχέσεις δεν είναι καλές. Αυτά γίνονται, ρε, περίμενα, κάτσε να δεις. Για να, ναι, δεις, πες, Γρηγόρη. Για να δεις τι κοκομπλόκο έπαθε χθες. Ναι. Με στέλνουν τώρα μήνυμα από το μαγαζί που ήταν ο Φαλακρός χθες και συμπτωματικά δεν πήγα και μου λένε από τη στεναχώρια του 2 ρούμια ήπια χθες. Όχι, ναι. 2 ρούμια. Δεν τα λέω ότι πίνεις εσύ να μου τον άπαξε. Περίμενε, πες ότι δεν ήπιες. Άκου Φλόρε. Λέγε μωρή Λουλού, ήπιες ή δεν ήπιες. Εγώ τον πιστεύω. Τι είπα. Το βαράνα πάνω. Καλά, πρόσεχε. Και κάτω βαράνα. Πρόσεχε να δεις. Ο άλλος δεν είναι μέτρο. Σε φωνάζουν επί μακρόθεν να έρθεις στο μαγαζί και δεν έρχεσαι, είσαι φλόρος. Πού? Πάρε μια άδεια εξόδου και μετά έλα. Πες αυτό που σου στείλει. Πες με φλόρο ό,τι θες. Ναι, ήπια ρούμι, είναι ήπια ρούμι. Απ' τις αναχώριες. Απ' τις αναχώριες. Άνα μπράβο. Απ' τις τι γλυκιά φαλάκρα είναι αυτή, ναι. Έλα. Το θείο μου που έπαιζε στον Ηρακλή, Στέλιος Οικονόμου, σου λέει τίποτα το όνομα και όχι, σε τι θέση έπαιζε. Οδυσσέα Οικονόμου. Άμα ξέρεις καλά την ιστορία του Ηρακλή, το 71 έπαιξε μόνο για μία χρονιά. Για μία χρονιά. Με τον προπονητή που πέρασε από Ολυμπιακό και Ηρακλή, έβαλε ένα γκολ με τον Εθνικό.
Αλλαγή του Αηδηνίου φίλε, ήταν. Ξέρετε, φίλε, δεκάρι ήταν. Είμαι ο Γρηγόρης ο Κόκκινος, όχι ο κύριος Γιώργος Καράδαλης. Ο κύριος Καράδαλης είναι. Εγώ τώρα που λέγατε βγήκε ένα βιβλίο για την τέτοια. Της Άρτης το περίπτερο. Εγώ φίλε, πιστεύω ότι εγώ το 70, τα ρεκόρ, εγώ το 70 γυρίθηκα, το 71 τι να ξέρω. Ναι, αλλά το Χριστό παραστήθηκε τον ήξερες. Για να μεγαλέψει αυτό που νίκησε τον ήξερες. Εδώ εσύ βρήκες και χώρες συνδυασμού βατροχοπέδου. Εγώ έχω έρθει και τον ΠΑΟ. Και την καρδιά του 70 διαφέρομαι να μάθω τα περισσότερα. Για τις ακαδημίες του Δίλη και όλα αυτά εδώ πέρα. Δεν διαφωνώ. Η ακαδημία, η δεκαετία του 70 έκανε τους περισσότερους ΠΑΟΚτσίδες. Οι περισσότεροι ήταν οπαδοί του Άρη και του Ηρακλή τη δεκαετία του 60. Ξέρεις τι έκανε μεγάλες ακαδημίες του ΠΑΟΚ και εκείνη την ομάδα του ΠΑΟΚ. Ναι. Αυτά θα στα πει ο κύριος Μπούζας εδώ που έχουμε και η ναι, δεν κυκλοπαίδει, είναι το, ο κύριος Μπούζας. Όχι, γιατί τα ξέρουμε κι εμείς. Αλλά δεν διάβασα το, άρθου, δεν το παιδομάζωμα που έκανε, το παιδομάζωμα που έκανε ναι. Ο ΠΑΟ για να πάρει, γιατί τότε υπήρχαν τα συμβόλαια τα οποία τους δένανε τους παίκτες, δεν μπορούσαν να φύγουν. Ναι, ναι, 12 ετίες. Το παιδομάζωμα ναι. Που έκανε και πήρε παιδιά γύρω-γύρω από εδώ να πονάγει, δηλαδή. Μου λέει ο Φαλακρός πέφτει όφυλο, γιατί ρε, γιατί δεν έχει ούτε ένα κριτικό μέσα. Πρώτο μεγάλο ταλέντο το παιδομάζωμα που έβαζε, να σου πω και ένα άλλο πλεονέκτημα του ΠΑΟ, γιατί έκανε πολλούς οπαδούς. Έβαζε τα μικρά παιδάκια τζάβα, οι παίκτες. Βρήκα τον Λέανδρο Σιμεωνίδη δικές του 30, που, ήταν, που είναι, και είναι ανεψιός του Κολούρης. Βάζανε τα πιτσιρίκια, ενώ στον Άρη και στον Ηρακλή ζητούσαν εισιτήριο από μικρά πιτσιρίκια. Να είσαι καλά, να είσαι καλά, χάρηκα που σ' άκουσα. Λοιπόν. Ακολουθεί η Μαρίνα Μπίκου, έχει ειδήσεις, αμένουν μετά Κανελάκης, Γιαλαμάς και Δήμου με τρίτο ημίχρονο, αργότερα ο Κυλώνης με το... Βάλτε το. Κουμπαράκι μου. Εντάξει, ο πρωταθλητής, εμείς πρώτα Θεός τα λέμε αύριο. Ελπίζω μέχρι αύριο να έχουμε ξεχάσει τον πόνο μας.